Καλησπέρα σε όλους και όλες. Σας καλωσορίζουμε όλους και όλες σήμερα στο συμπόσιο με τίτλο «Στα βήματα της Άννας Σπίρτου στην προσχολική ηλικία». Σήμερα τιμούμε τη μνήμη της αγαπημένης μας καθηγήτριας Άννας Σπίρτου, που σε λίγες μέρες, στις 3 Δεκεμβρίου, συμπληρώνεται ένας χρόνος από την ημέρα που έφυγε από τη ζωή. Ωστόσο, άφησε πίσω της πλούσιο επιστημονικό και έργο και ερευνητικό, το οποίο μας έχει εμπνεύσει και θα συνεχίσει να μας εμπνέει, και μια αρκετά δεμένη ομάδα ανθρώπων που έχουν δουλέψει μαζί της, και είναι πάρα πολύ σημαντικό για όλους μας αυτό. Το συμπόσιο σήμερα είναι αφιερωμένο στην Άννα Σπίρτου, ας είναι το σημερινό συμπόσιο το επιστημονικό της μνημόσυνο. Εγώ ήμουν υποψήφιος διδάκτορας της κυρίας Σπίρτου, ήμουν φοιτητής, προπτυχιακός, μεταπτυχιακό, ολοκλήρωση τη διδακτορική μου διατριβή. Έχω ζήσει δηλαδή τα τελευταία 15 χρόνια μαζί με την κυρία Σπίρτου σε πολλές και διάφορες στιγμές. Αυτή εδώ η φωτογραφία είναι από το τελευταίο συνέδριο που πήγαμε μαζί στην Πολόνια το 2019 και ήταν η μέρα που εκλέχθηκε αντιπρίτανης. Και της λέω να ανεβάσω τη φωτογραφία στο Facebook. Λένε ότι και γράφω σχόλιο εδώ, είμαστε με την αντιπριτάνηση εδώ τώρα, πηγαίνουμε στο συνέδριο και μου λέει: δεν χαζώ, θα μας περάσουμε και για ψώνια εδώ πέρα. Και αυτή ήταν η Άννα Σπίρτου, ήταν επιστήμονας, δυναμική, με ταπεινότητα, η οποία μας έχει εμπνεύσει και νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό των μεγάλων ανθρώπων. Το Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας έχει δημιουργήσει ένα βίντεο με φωτογραφίες από την ακαδημαϊκή της ζωή, με τους φοιτητές, με τα συνέδρια, τις επιμορφώσεις και την κοινωνική της δράση, το οποίο θα θέλαμε να δούμε τώρα όλοι μαζί. επιτρέψετε να σας πω λίγα λόγια για την Άννα τη Σπίρτου, για όσους τη θυμούνται και για όσους δεν τη γνώρισαν.
Τα βιογραφικά ακούστηκαν στην αρχή του συνεδρίου, αλλά για αυτούς που δεν ήταν, να στα ξαναπώ. Γεννήθηκε στη Θεσσαλονίκη τη μέρα του όχι, το 1966. Το 1990 αποφύτησε από το τμήμα φυσικής του Αριστοτελείου και στη συνέχεια εκπώνησε τη διδακτορική της διαδρομή στο Παιδαγωγικό Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης του ίδιου Πανεπιστημίου, στη θεματική της εκπαίδευσης εκπαιδευτικών που αφορά τη διδασκαλία της φυσικής. Το 2004 εκλέχθηκε ως λέκτορας με γνωστικό αντικείμενο φυσική και η διδακτική της στο Παιδαγωγικό Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης της Σχολής Κοινωνικών και Ανθρωπιστικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, που εδρεύει στη Φλόρινα. Σε διάστημα 19 ετών, από το 2004 έως το 2023, και υπηρετώντας το ίδιο τμήμα, εξελίχθηκε σε όλες τις ακαδημαϊκές βαθμίδες και τον Αύγουστο του 2019 εκλέχθηκε αντιπρίτανης διοικητικών υποθέσεων και ολιστικής έρευνας του Ιδρύματος. Ένα αξίωμα που υπηρέτησε με ιδιαίτερη προσήλωση και ευαισθησία ως την τελευταία στιγμή της ζωής της. Τα στοιχεία προσωπικότητας της Άννας Σπίρτου συνοψίζονται σε τρεις έννοιες: επιστημονική και εκπαιδευτική καινοτομία, συνεργατικότητα και κοινωνική προσφορά. Το επιστημονικό της έργο χάνει ελληνικής και διεθνούς αναγνώρισης, καθώς περιλαμβάνει διδασκαλία και έρευνα σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο, συμμετοχή σε προγράμματα Εράσμους, δημιουργία του εκπαιδευτικού δικτύου Δυτικής Μακεδονίας εκδίδημα, διδασκαλία της νανοτεχνολογίας στην υποχρεωτική εκπαίδευση, διοργάνωση και υλοποίηση 5 φεστιβάλ φυσικών επιστημών στην πόλη της Φλόρινας, δημιουργία 2 εκπαιδευτικών φιλμ με διεθνή βραβεία, το ταξίδι της ηλεκτρικής ενέργειας και το Φλωρινάνο, διοργάνωση επιστημονικών συνεδρίων, εκπαιδευτική εμπειρία από εξάμηνη παραμονή ύστερα από πρόσκληση στη Φιλανδία, στο Ελσίνκι, επιμορφώσεις σε εκπαιδευτικούς και στελέχη της εκπαίδευσης, επιστημονικά προγράμματα και άρθρα σε ελληνικά και διεθνή περιοδικά. Η Άννα Σπίρτου πίστευε στη συνεργατικότητα ως ακρογωνιαίο λίθο για την παραγωγή πολιτιστικού και επιστημονικού έργου σε όλα τα επίπεδα, από τους φοιτητές μέχρι τους διεθνούς βεληνικούς επιστήμονες συναδέλφους της. Το γραφείο της ήταν πάντα ανοιχτό, ακόμα και τις αργίες, ενώ δημιουργούσε ευκαιρίες για φοιτητές και φοιτήτριες και νέους επιστήμονες να συμμετέχουν σε έργα ερευνητικά και συγγραφικά. Επίσης, είναι χαρακτηριστικό το γεγονός ότι η ίδια έχει συνδράμει στην επιστημονική και επαγγελματική ανάδειξη ενός σημαντικού αριθμού εκπαιδευτικών, αποφύτων, μεταπτυχιακών φοιτητών, διδακτόρων και ερευνητών στον χώρο των φυσικών επιστημών. Η κοινωνική προσφορά της Άννας Σπίρτου εκπορεύεται από την κοινωνιοκεντρική αντίληψή της για τον κόσμο. Πηγάζει από την επιστημολογία των φυσικών επιστημών, την ερμηνεία του κόσμου που μας περιβάλλει και διακρίνεται για διεπιστημονικότητα, αλλά και τη σύνδεση της επιστήμης με την κοινωνία, το περιβάλλον και τον πολιτισμό. Είναι χαρακτηριστικό το γεγονός ότι η Άννα Σπίρτου επέλεξε να ζει μόνιμα στη Φλόρινα, ενθαρρύνοντας μάλιστα τους κατοίκους στην ανάληψη συμμετοχικών δράσεων για ζητήματα της τοπικής κοινωνίας. Παράδειγμα αποτελούν οι πρωτοβουλίες και οι αγώνες της για τη διατήρηση της σιδηροδρομικής γραμμής στη Φλόρινα, περιττώ να σας πω ότι σταμάτησε πια, καθώς και για θέματα που αφορούσαν το ρόλο του Πανεπιστημίου, τη σύνδεσή του με την τοπική κοινωνία, την ανάδειξη του ως πόλου προόδου και ευημερίας σε εθνικό και διεθνές επίπεδο, την ανάπτυξη του Πουδουμού σε 7 σχολές και 22 τμήματα, τη διεύρυνση της παιδαγωγικής σχολής της Φλόρινας, αλλά και την άρση της απομόνωσης της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, που είχε επιβάλει εν γέννη η γεωγραφική της θέση. Αποκορύφωμα της προσφοράς της στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας για τους φοιτητές, τους διδάσκοντες και τους εργαζόμενους είναι το έργο που άφησε πίσω της ως αντιπριτάνισσα. Αποβλέποντας την ολιστική υποστήριξη των φοιτητών και φοιτητριών, των διοικητικών υπαλλήλων και των διδασκόντων, η Άννα Σπίρτου οργάνωσε και συντόνισε ένα σύνολο βιοψυχοκοινωνικών υπηρεσιών και δράσεων, όπως υπηρεσίες πρόληψης και προαγωγής της υγείας,
συμβουλευτικής και ψυχολογικής υποστήριξης, αλλά και αθλητικές και πολιτιστικές δραστηριότητες. Με δική της πρωτοβουλία αναβαθμίστηκε ο εξοπλισμός στις φοιτητικές εστίες και στα υπάρχοντα γυμναστήρια, ενώ δημιουργήθηκαν κέντρα αθλητικών και πολιτιστικών προγραμμάτων για την υποστήριξη της υγείας και της κοινωνικής ευεξίας του ανθρώπινου δυναμικού του Ιδρύματος. Ιδιαίτερα εμβληματική είναι η δημιουργία της Μονάδας Υποστήριξης Φοιτητών Ευπαθών Ομάδων, η γνωστή σε εμάς ΜΙΦΕΟ, με στόχο την ισότιμη πρόσβαση σε ακαδημαϊκές σπουδές των φοιτητών με διαφορετικές ικανότητες, απαιτήσεις και ανάγκες. Η οδυνηρή απώλεια της Άννας Σπίρτου άφησε ένα τεράστιο κενό στην ακαδημαϊκή κοινότητα της Δυτικής Μακεδονίας, την κοινωνία της Φλόρινας και όσους την αγαπήσαμε. Υπήρξε χαρισματική και ευαίσθητη πανεπιστημιακή δασκάλα, ενώ άνοιξε δρόμους ως πρωτοπόρα ερευνήτρια. Έχτισε μια ερευνητική κοινότητα προπτυχιακών, μεταπτυχιακών και διδακτόρων, με δεσμούς επιστημονικούς και δεσμούς φιλίας. Το πάθος της για την επιστήμη και το δημοκρατικό δημόσιο πανεπιστήμιο και για κάθε όνειρο που δίνει νόημα στη ζωή μας, το μαρτυρούν τα μηνύματα που της έστειλαν τα παιδιά της και οι συνεργάτες της όταν ανακοινώθηκε η αναχώρησή της για το μεγάλο ταξίδι. Η Άννα αγάπησε τη Φλόρινα ως δεύτερη πατρίδα της. Αγωνίστηκε με πάθος για έναν καλύτερο και δίκαιο κόσμο, κυρίως για τους αδύνατους, για την ισονομία και τον ανθρωπισμό. Είχε πίστη στη δύναμη της εκπαίδευσης να συνδέει και να ενθαρρύνει, να ενδυναμώνει τους ανθρώπους. Είχε ήθος, ενσυναίσθηση, χιούμορ. Αγωνίστηκε στεναρά και υποστήριξε τη διατήρηση και τη διεύρυνση του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Ήταν υπέρμαχη των συγκλήσεων έναντι των διαφορών. Πάντοτε εκδήλωνε αγάπη. Ήταν ο πιο καθαρός και έντιμος άνθρωπος που γνώρισα, χωρίς ιδιοτέλειες, αιμονές και αγκυλώσεις. Δεν ξέρω αν έχει υπάρξει άλλος που να κατάφερε να ενδυναμώσει τόσο πολύ τη φωνή των φοιτητών και των φοιτητριών και να υπερασπιστεί με τόση ζωντάνια και στένος το συμφέρον του τόπου της Φλόρινας, το καλό και το καλό του Πανεπιστημίου της Δυτικής Μακεδονίας. Φλόρινα, 31 Δεκάτου 2024, Εκατερίνη Δημητριάδου, ομότιμη καθηγήτρια, πρώην κοσμήτορας της Σχολής Κοινωνικών και Ανθρωπιστικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Η στενή φίλη και συνεργάτηδα της Άννας. Και επειδή τώρα έρχεται στα αυτιά μου, σαν να ακούω τώρα αφήστε τα αυτά και πάμε να ασχοληθούμε με τα επιστημονικά μας, θα πω λίγο το σκεπτικό αυτού του συμποσίου των εργασιών οι οποίες αναπτύχθηκαν. Ένα από τα θέματα με τα οποία είχε ασχοληθεί η κυρία Σπίρτου και είχε ανοίξει νέους δρόμους στο διδακτική των φυσικών επιστημών ήταν η διαπραγμάτευση σύγχρονων ιών φυσικών επιστημών στην πρωτοβάθμια και πρώτη σχολική ηλικία τα τελευταία χρόνια. Αυτό που σκεφτήκαμε σε αυτό το συμπόσιο είναι να παρουσιαστούν οι εργασίες οι οποίες είχε εμπλακεί η κυρία Σπίρτου με την καθοδήγηση και την καθοδήγησή τους, αλλά και τη γενικότερη εμπλοκή και έμπνευση των εργασιών αυτών σχετικά με περιεχόμενο της νανοεπιστήμης, της νανοτεχνολογίας, αλλά και της βιομηχανικής που νομίζω ότι προέκυψε σαν ιδέα από όλα όσα μελετούσαμε στην περίπτωση του περιεχομένου της νανοτεχνολογίας. Το συμπόσιο αποτελείται από 4 εργασίες. Οι 3 πρώτες εργασίες σχετίζονται άμεσα με τη διαπραγμάτευση περιεχομένου της νανοεπιστήμης και της νανοτεχνολογίας στο νηπιαγωγείο και η 4η εργασία ασχολείται με τη βιομηχανική στο νηπιαγωγείο. Ας περάσουμε, θα έλεγα, στην διαδικασία. Κάθε ομιλητής θα έχει χρόνο 15 λεπτά να παρουσιάσει την εργασία του. Μετά την παρουσίαση της εργασίας θα δώσουμε μόνο μία διευκρινιστική ερώτηση, αν υπάρχει, να γίνει για να έχουμε χρόνο για τον συζητητή και για τη γενικότερη συζήτηση στο τέλος που θα μπορούμε να τεθούν ερωτήματα και να συζητήσουμε. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Η πρώτη εργασία έχει τίτλο «Διδασκαλία περιεχομένου της νανοτεχνολογίας στο νηπιαγωγείο, η περίπτωση του κορονοϊού και των μασκών προστασίας», που θα μας παρουσιάσει ο κ. Γιώργος Αντωνιάδης. Καλησπέρα και από μένα. Η εργασία έχει αναφερθεί προηγουμένως, ο τίτλος της.
Ακολουθεί η δομή της παρουσίασης. Λίγα λόγια για την νανοτεχνολογία. Η νανοτεχνολογία αφορά την κατανόηση και το χειρισμό της ύλης στο επίπεδο της νανοκλίμακας 1 ως 100 νανόμετρα, όπου εκεί τα υλικά φαίνεται να παρουσιάζουν μοναδικές ιδιότητες και προκύπτουν νέες εφαρμογές. Λοιπόν, για την εκπαιδευτική παρέμβαση του περιεχομένου της νανοτεχνολογίας προτείνονται από τη βιβλιογραφία 5 μεγάλες ιδέες. Από αυτές εμείς επιλέξαμε να χρησιμοποιήσουμε τις δύο, το μέγεθος και την κλίμακα και τα όργανα παρατήρησης, όπου επιτρέπουν μια ποιοτική προσέγγιση. Για παράδειγμα, τα αντικείμενα ταξινομούνται όχι με βάση το απόλυτο μέγεθός τους, αλλά με βάση τα κριτήρια, με βάση τα όργανα παρατήρησης. Επίσης, στη βιβλιογραφία υπάρχουν και εκπαιδευτικά υλικά που έχουν αναπτυχθεί για παιδιά μικρής ηλικίας για αυτές τις δύο μεγάλες ιδέες, όπως είναι για παράδειγμα η περίπτωση των ιώσεων και η χρήση των μικροσκοπίων. Σχετικά με τις μεγάλες ιδέες του μεγέθους και των οργάνων παρατήρησης, εντοπίζονται στη βιβλιογραφία παρεμβάσεις, όπου όλες οι εκπαιδευτικές παρεμβάσεις πριν την εκπαιδευτική παρέμβαση, όλες οι επιλήψεις των μαθητών αναφέρονται σε αντικείμενα μακρόκοσμου, μικρόκοσμου και ατομικού κόσμου. Ωστόσο, τα παιδιά παρουσιάζουν δυσκολία στο να διακρίνουν τα μη ορετά αντικείμενα, όπως επίσης και δυσκολία στο να αναφερθούν στο όργανο παρατήρησης αυτών. Μετά την εκπαιδευτική παρέμβαση, όμως, βλέπουμε ότι βελτιώνονται οι απαντήσεις των παιδιών. Μπορούν να ταξινομήσουν πλέον τα αντικείμενα στους 3 κόσμους, με κριτήριο αυτή τη φορά το όργανο παρατήρησης. Τώρα, στο πλαίσιο της μεγάλης ιδέας των αντικειμένων, χαρακτηριστικά παραδείγματα αποτελούν οι ιώσεις και οι οίκοι. Οπότε, εντοπίσαμε στη βιβλιογραφία αντιλήψεις παιδιών πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης για τον κορονοϊό μέσα από περιγραφές και ειρηνογραφήματα, όπου τα παιδιά αποδίδουν τον κορονοϊό είτε ρεαλιστικά είτε μυθικά συμβολικά. Επίσης, αναφέρονται στον ιατρικό τομέα, δηλαδή στη μεταδοτικότητα, στα συμπτώματα, στην ιατρική φροντίδα, στον ψυχολογικό τομέα, όπως είναι η συναισθηματική έκφραση, ο φόβος, ο θάνατος που προκύπτει από τον κορονοϊό, και ο κοινωνικός τομέας που αφορά τα lockdown και τους περιορισμούς που επέφερε η πανδημία. Αφού μελετήθηκε η βιβλιογραφία για τις μεγάλες ιδέες και τις αντιλήψεις των μαθητών για την νανοτεχνολογία, το επόμενο βήμα είναι ο εντοπισμός βιβλιογραφίας για το πώς προσεγγίζονται οι φυσικές επιστήμες στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Μια πρώτη προσέγγιση είναι η χρήση και η κατασκευή των μοντέλων, όπου τα μοντέλα αποτελούν απλοποιημένες αναπαραστάσεις που εστιάζουν σε συγκεκριμένες όψεις ενός συστήματος, όπως για παράδειγμα αντικείμενα, γεγονότα ή διαδικασίες, και μπορούν να συμβάλλουν στην κατανόηση σύνθετων επιστημονικών ενιών, στην ανάπτυξη αιτιακών συλλογισμών και στη διερευνητική μάθηση. Μια δεύτερη προσέγγιση αποτελεί το θεατρικό παιχνίδι, όπου για παράδειγμα μπορεί να συμβάλλει στην ανάπτυξη αιτιακών σχέσεων ή προκαλούν ιώσεις και στη βελτίωση των στάσεων των παιδιών απέναντι στην επιστήμη. Και μια τρίτη προσέγγιση μπορεί να γίνει με τη χρήση κούκλας, όπου μπορεί να συμβάλλει για παράδειγμα στην εμπλοκή των μαθητών-μαθητριών με το περιεχόμενο και στις αλληλεπιδράσεις, είτε είναι μεταξύ των μαθητών είτε είναι μεταξύ εκπαιδευτικών και μαθητών. Ο στόχος της εργασίας είναι διπλός. Αφενός η ανάπτυξη εκπαιδευτικού υλικού για τον κορονοϊό και τις μάσκες προστασίας, και αφετέρου η μελέτη των αντιλήψεων των μαθητών πριν και μετά την εφαρμογή της εκπαιδευτικής παρέμβασης. Γι' αυτό το λόγο θέσαμε 2 ερευνητικά ερωτήματα. Το πρώτο αφορά στο ποιες είναι οι αντιλήψεις των μαθητών του νηπιαγωγείου για τον κορονοϊό πριν και μετά την εκπαιδευτική παρέμβαση. Και το δεύτερο, ποιες είναι οι αντιλήψεις τους για τη δομή της μάσκας πριν και μετά την εκπαιδευτική παρέμβαση. Ο ερευνητικός σχεδιασμός περιλαμβάνει τις εξής φάσεις. Στην αρχή έγινε μια βιβλιογραφική επισκόπηση. Έπειτα αναπτύχθηκαν τα εκπαιδευτικά υλικά από τον ερευνητή. Στη συνέχεια έγινε συζήτηση με ερευνητές φυσικών επιστημών για να γίνει τροποποίηση αυτών των δραστηριοτήτων. Ακολούθησαν οι συνεντεύξεις και τα ιχνογραφήματα πριν την εκπαιδευτική παρέμβαση, η υλοποίηση της εκπαιδευτικής παρέμβασης και τέλος οι συνεντεύξεις και τα ιχνογραφήματα μετά την εκπαιδευτική παρέμβαση. Το περιβάλλον της μάθησης βασίζεται στην κούκλα, στο θεατρικό παιχνίδι και στα μοντέλα. Περνάμε τώρα στην περιγραφή των δραστηριοτήτων της εκπαιδευτικής παρέμβασης. Η πρώτη έχει τίτλο «Ο κορονοϊός συστήνεται». Δημιουργήθηκε μια κούκλα η οποία σε ρόλο επιστήμονα καθοδηγεί όλη τη διερευνητική διαδικασία. Παρουσιάζει στα παιδιά ένα animation που δημιουργήθηκε από εμάς, όπου έχει στόχο να τους προβληματίσει μέσα από ερωτήσεις που διαρωτάται ο ήρωας, όπως τι είναι ο κορονοϊός και γιατί δεν τον βλέπουμε, γιατί πρέπει να φοράω μάσκα και τι σχέση έχει η μάσκα με τον κορονοϊό. Η επόμενη δραστηριότητα έχει τίτλο «Αναζητώντας τον κορονοϊό» και εστιάζει στα όργανα παρατήρησης.
Τα παιδιά αρχικά παρατήρησαν την παλάμη τους και φύλλα με μάτι και με λιθυντικό φαγό. Και στη συνέχεια παίξαν ένα παιχνίδι που αναπτύχθηκε στην εφαρμογή του Scratch, όπου βλέπουμε εδώ στην πρώτη φάση του, βλέπει μια παλάμη και ένα φύλλο. Τα μάτια μαρτυρούν ότι είμαστε στο μακρόκοσμο και η κούκλα δίνει πληροφορίες για αυτόν τον κόσμο στα παιδιά. Παίζοντας, τα αντικείμενα παρουσιάζονται σε μεγάλη μεγέθυνση, όπου δεν μπορούν να δουν άλλο τα παιδιά καθαρά σε αυτά και πρέπει να κάνουμε κάτι για να τα δούμε σε μεγαλύτερη μεγέθυνση. Στη συνέχεια ακολουθεί μια δραστηριότητα καθοδηγούμενης παρατήρησης κυτάρων, όπου τα παιδιά φτιάχνουν έναν πύργο από τουβλάκια Lego και ένα puzzle και γίνεται η σύνδεση ότι τα κύτταρα έχουν μικρότερες δομές των ζωντανών οργανισμών. Και παίζουν είναι το επόμενο στάδιο του Scratch, που πλέον βλέπουμε ένα οπτικό μικροσκόπιο. Η κούκλα μας παρέχει πληροφορίες για το μικρό κόσμο και βλέπουμε κύτταρα δέρματος και κύτταρα φυτού. Πάλι παίζοντας τα παιδιά βλέπουν τα αντικείμενα σε πολύ μεγάλη μεγέθυνση, ώσπου τελικά θολώνουν και πρέπει να κάνουμε κάτι για να δούμε σε μεγαλύτερη μεγέθυνση αυτά τα αντικείμενα. Περνάμε στην τρίτη φάση του παιχνιδιού, όπου στην αρχή κάνουμε ένα παιχνίδι αντιστοίχησης με τα όργανα παρατήρησης και έχουμε δει ως τώρα και τα αντικείμενα όπως φαίνονται με τα όργανα παρατήρησης. Και εμφανίζεται πλέον η τρίτη φάση του Scratch. Βλέπουμε ένα ηλεκτρονικό μικροσκόπιο που το ονομάσαμε σούπερ μικροσκόπιο για τα παιδιά. Η κούκλα παρέχει πληροφορίες για τον ανώκοσμο και βλέπουμε έναν ιό ανθρώπου, τον κορονοϊό, και έναν ιό φυτού, τον πάκο. Τα παιδιά τον αναγνωρίζουν βέβαια σε αυτή τη φάση και πάλι παίζοντας βλέπουμε ότι τα αντικείμενα παρουσιάζονται σε μεγάλη μεγέθυνση και δεν μπορούμε να τα δούμε καθαρά. Περνάμε στην τρίτη δραστηριότητα που αφορά στη συμπλήρωση πινάκων διπλής εισόδου. Ο ένας είναι στην τάξη πολύ μεγάλος και τα παιδιά πρέπει να αντιστοιχίσουν ουσιαστικά. Έχουμε βάλει τους τρεις κόσμους στην αριστερή στήλη και τα παιδιά πρέπει να βάλουν τα όργανα παρατήρησης στο μακρόκοσμο, στο μικρόκοσμο και στον ανώκοσμο και αντίστοιχα τα όργανα, τα αντικείμενα όπως τα είδαν στο Scratch. Έπειτα συμπληρώνουν ατομικά φύλλα εργασίας που πάλι πρέπει να αντιστοιχίσουν τα όργανα παρατήρησης στους τρεις κόσμους και να βάλουν το σωστό στο όργανο και στον κόσμο στον οποίο είδαν τον κορονοϊό. Περνάμε στην επόμενη δραστηριότητα που έχει τίτλο Παρατήρηση καθημερινών αντικειμένων. Μετατρέψαμε την τάξη σε εργαστήριο και παρατηρήσαμε φύλλο, ζάχαρη και τρίχα με USB μικροσκόπιο και με αναπαράσταση ηλεκτρονικού μικροσκοπίου, όπου προβάλαμε και εικόνες από ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Τα παιδιά βάζουν το φύλλο στο μοντέλο, στην αναπαράσταση του ηλεκτρονικού μικροσκοπίου και προβάλλουμε το φύλλο σε επίπεδο νανοκλίμακα σε εικόνα στον υπολογιστή. Μετά παρατήρησαμε μια υφασμάτινη μάσκα και μια μάσκα FFP2, πάλι με USB μικροσκόπιο αρχικά, και στη συνέχεια με αναπαράσταση ηλεκτρονικού μικροσκοπίου, με τη βοήθεια και του Scratch, όπου κάναμε ψηφιακές αναπαραστάσεις μιας υφασμάτινης μάσκας σε μεγέθυνση και μια ψηφιακή αναπαράσταση FFP2 μάσκα σε μεγέθυνση, εστιάζοντας στη διαφορά που έχουν αυτές οι δύο οι μάσκες στους σπόρους τους σε επίπεδο της νανοκλίμακας. Η υφασμάτινη έχει πολύ μεγαλύτερος από ότι η FFP2. Έπειτα, συμπληρώσαμε τον προηγούμενο πίνακα διπλής εισόδου προσθέτοντας μια τελευταία στήλη για τις μάσκες, πώς φαίνονται στο μακρόκοσμο, στο μικρόκοσμο και στον ανώκοσμο. Και τα παιδιά παίξανε ένα παιχνίδι με τρισδιάστατα χειραπτικά μοντέλα μασκών και ιών. Σε αυτή την εικόνα τα παιδιά προσπαθούν να περάσουν ένα μοντέλο κορονοϊού από ένα μοντέλο μάσκας FFP2 και βλέπουν ότι δεν μπορούν, διότι η πόρη της είναι πολύ μικρή. Και στην άλλη εικόνα βλέπουμε ότι προσπαθούν να περάσουν το ίδιο μοντέλο κορονοϊού από ένα τρισδιάστατο μοντέλο υφασμάτινης μάσκας που χωράει γιατί η πόρη της είναι μεγαλύτερη. Επίσης, δημιουργήσαμε μια δυναμική αφίσα που περιγράφει το μηχανισμό της προστασίας των μασκών από τον κορονοϊό. Οι κορονοϊοί πλησιάζουν τη μάσκα, δεν μπορούν να την διαπεράσουν και ουσιαστικά τα παιδιά τους λένε stop με αυτόν τον τρόπο. Τέλος, η τρίτη τελευταία δραστηριότητα, η έκτη, έχει τίτλο είναι ένα θεατρικό παιχνίδι που αρχικά έγινε εξοικείωση των μαθητών με τους ήρωες και το χώρο του παιχνιδιού. Στη συνέχεια, ακολούθησε η αναπαραγωγή του παιχνιδιού όπου τα παιδιά χρησιμοποίησαν κοστούμια, σκηνικά, αντικείμενα και έγινε η ανάθεση των ρόλων. Τα παιδιά μετρέπηκαν σε κορονοϊούλιδες, κυταρούλιδες, μυρμήγκια και μασκούλιδες. Λίγα λόγια για το θεατρικό παιχνίδι. Οι κορονοϊούλιδες θέλουν να φύγουν από τον ανώκοσμο και να φτάσουν να πάνε στο μακρόκοσμο για να μολύνουν τις μάσκες. Οπότε χρησιμοποιούν ένα σούπερ μαγικό φίλτρο. Καταφέρουν και πάνε στον επόμενο κόσμο, συναντάνε τα κύτταρα που τους δίνουν πληροφορίες για το μικρόκοσμο, αλλά θέλουν να βρουν το μακρόκοσμο. Επομένως, πίνουν πάλι το σούπερ μαγικό φίλτρο, φτάνουν στο μακρόκοσμο, βρίσκουν τα μυρμήγκια, τους δίνουν πάλι πληροφορίες για το μακρόκοσμο, συνεχίζουν την αναζήτηση και βρίσκουν τους μασκούλιδες. Τους ζητάνε αρχικά να τους διαπεράσουν ευγενικά, αλλά δεν δέχονται οι μασκούλιδες με τίποτα
και γίνεται μια μάχη εκεί των παιδιών με τις μάσκες, των κορονοϊών συγγνώμη με τις μάσκες. Και τελικά πέφτουν κάτω οι κορονοϊοί γιατί δεν μπορούν να τους διαπεράσουν τις μάσκες, γιατί συνειδητοποιούν ότι είναι πολύ μεγαλύτεροι από τους σπόρους των μασκών. Συγγνώμη. Οι συμμετέχοντες ήταν 10 παιδιά νηπιακής ηλικίας και η συλλογή δεδομένων έγινε με ημιτομημένες συνεντεύξεις και ηχογραφήματα. Η κωδικοποίηση δεδομένων ήταν παραγωγική και επαγωγική. Περνάμε στα αποτελέσματα, αναφέρουμε τα κυριότερα αποτελέσματα σε αυτή τη φάση. Βλέπουμε ότι πριν την εκπαιδευτική παρέμβαση στην ερώτηση τι είναι μυϊκοστήλιο κορονοϊός κυριαρχούν απαντήσεις για τις επιπτώσεις στην υγεία. Μας κάνει να κολλήσουμε γιατί μπαίνει στο στόμα, στη μύτη και στα μάτια μας. Καθώς και οι ρεαλιστικές προσεγγίσεις του ιού είναι πράσινος, έχει κύκλο και γραμμούλες. Μετά την εκπαιδευτική παρέμβαση βλέπουμε ότι πάλι κυριαρχούν οι επιπτώσεις μονάδες νοημάτων για τις επιπτώσεις στην υγεία. Θέλει να μπαίνει μέσα στη μάσκα και να αρρωσταίνουμε. Και οι ρεαλιστικές προσεγγίσεις νομίζω ότι είναι κάτι σαν κούτσικες μπαλίτσες με κορονίτσες. Όταν τους ζητήσαμε να μας ζωγραφίσουν τον κορονοϊό για να τον καταλάβουμε καλύτερα, βλέπουμε ότι τόσο πριν όσο και μετά κυριαρχούν απόψεις και για τις ρεαλιστικές και για τις μυθικές συμβολικές προσεγγίσεις. Μία μυθική πριν και μία ρεαλιστική πριν, και μία μυθική πριν, μετά και μία ρεαλιστική μετά. Στην ερώτηση για τα όργανα παρατήρησης, με ποιον τρόπο φαντάζεσαι ότι μπορούμε να δούμε τον κορονοϊό, πριν την εκπαιδευτική παρέμβαση κυριαρχούν μονάδες νοημάτων που είναι ασαφείς, αναφέρονται σε όργανα παρατήρησης του μακρόκοσμου ή του μικρόκοσμου με το μικροσκόπιο, αλλιώς δεν μπορούμε να τον δούμε. Ενώ μετά την εκπαιδευτική παρέμβαση, η πλειονότητα των μονάδων νοημάτων συγκεντρώνεται στην κατηγορία για τα όργανα παρατήρησης του νανόκοσμου. Μόνο με το σούπερ μικροσκόπιο. Στην ερώτηση έχω φέρει δύο μάσκες μαζί μου, την υφασμάτινη και την FFP. Σε τι νομίζεις ότι διαφέρουν? Βλέπουμε ότι πριν την εκπαιδευτική παρέμβαση κυριαρχούν μακροσκοπικά χαρακτηριστικά για τη μάσκα, δηλαδή τα εξωτερικά χαρακτηριστικά. Έχουν διαφορετικό χρώμα και σχήμα. Αυτή είναι πιο σκληρή και αυτή είναι πιο μαλακή. Επιμένουν οι μονάδες νοημάτων για τα εξωτερικά χαρακτηριστικά της μάσκας. Αυτή είναι μαύρη και αυτή είναι άσπρη. Ενώ μετά ένα μικρό μέρος των μαθητών αναφέρθηκε και στη δομή των μασκών. Βλέπουμε αυτή έχει μεγάλα κουτάκια και αυτή έχει μικρά κουτάκια. Και αυτή έχει πιο μεγάλες τρύπες αναφερόμενα τα παιδιά στην υφασμάτινη μάσκα, την μαύρη. Στην ερώτηση τι θα έβλεπες με τα φανταστικά σου μάτια μέσα στην FFP2 μάσκα, τόσο πριν όσο και μετά κυριαρχούν τα εξωτερικά χαρακτηριστικά της μάσκας. Εδώ βλέπουμε ένα παράδειγμα από πριν, να παρέστηκε τη μάσκα όπως την έβλεπε. Ενώ μετά βλέπουμε ότι εντοπίζονται μονάδες νοημάτων στη δομή των μασκών. Βλέπουμε στην αριστερή εικόνα μικρούς σπόρους και μεγάλους κορονοϊούς. Και στη δεξιά εικόνα έχουν ζωγραφίσει τους σπόρους χωρίς να υπάρχουν καθόλου κορονοϊοί. Περνάμε στα συμπεράσματα αναφορικά με το πρώτο ερευνητικό ερώτημα της αντιλήψης των μαθητών για τον κορονοϊό. Βλέπουμε ότι οι ρεαλιστικές προσεγγίσεις του ιού φαίνεται να είναι επηρεασμένες από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Οι μυθικές συμβολικές προσεγγίσεις εξηγούνται από το ηλικιακό επίπεδο των μαθητών. Αυτό βρίσκεται και σε συμφωνία με τη βιβλιογραφία. Οι επιπτώσεις στην υγεία που παρουσιάζουν οι μαθητές φαίνεται να είναι επηρεασμένες από τις εμπειρίες των ίδιων των παιδιών, από άτομα των συγγενικών τους προσώπων ή τους ίδιους που έχουν νοσήσει. Σχετικά με τα όργανα παρατήρησης, πριν την εκπαιδευτική παρέμβαση υπάρχει ασάφεια και αναφέρονται σε όργανα παρατήρησης του μακρόκοσμου ή του μικρόκοσμου, ενώ μετά βλέπουμε ότι κυριαρχεί το σούπερ μικροσκόπιο ως το όργανο παρατήρησης του νανόκοσμου. Σε σχετικά με το δεύτερο ερευνητικό ερώτημα, ποιες είναι οι αντιλήψεις των μαθητών για τη δομή της μάσκας, βλέπουμε ότι γενικά υπάρχει μια μακροσκοπική προσέγγιση. Τα παιδιά αναφέρονται σε εξωτερικά χαρακτηριστικά όπως είναι το χρώμα, η υφή, το σχήμα ακόμη και η εφαρμογή στο πρόσωπο. Ενώ μετά ένα μικρό μέρος των μαθητών έχει αναφερθεί στους σπόρους της μάσκας, δηλαδή αναφέρεται στη δομή της μάσκας. Η βιογραφία μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Έχουμε κάποια διευκρινιστική ερώτηση. Περνάμε στην επόμενη παρουσίαση. Η επόμενη παρουσίαση έχει τίτλο «Η περιπέτεια της χιονάτης μέχρι να φτάσει στον νανόκοσμο. Ανάπτυξη μιας κοφυλοθεραπευτικής παράστασης για την προσέγγιση περιεχομένου της νανοεπιστήμης, νανοτεχνολογίας και γεωργίας». Και θα μας την παρουσιάσει η Μαρία Τζιόλη.
Όπως ανέφερε και ο Γιώργος πριν, έχουν αναπτυχθεί τα πρώτα διδακτικά υλικά για την εισαγωγή των βασικών ενιών της νανοτεχνολογίας στην προσχολική εκπαίδευση. Σε προηγούμενη έρευνα σχεδιάστηκε και εφαρμόστηκε το εικονογραφημένο αφηγηματικό κείμενο με στοιχεία παραμυθιού με τίτλο «Η Γιονάτη επιστρέφει στον ανώκοσμο» για να διευκολύνει την κατανόηση των βασικών ενιών όπως μέγεθος αντικειμένων, όργανα παρατήρησης, το φαινόμενο του λωτού. Τα αποτελέσματα των σχετικών ερευνών αναδεικνύουν ενθαρρυντικά στοιχεία στην προσέγγιση ενιών που σχετίζονται με το διδακτικά μετασχηματισμένο περιεχόμενο της ΝΕΤ από μαθητές προσχολικής ηλικίας. Η εκπαιδευτική παρέμβαση βασίζεται στο νέο αναλυτικό πρόγραμμα και συγκεκριμένα στην παιχνιώδη μάθηση. Ερευνητικά έχει αποδειχθεί ότι η παιχνιώδης μάθηση ενισχύεται από το κουκλοθέατρο και από την κούκλα, είτε χρησιμοποιείται στο κουκλοθέατρο είτε εκτός κουκλοθέατρου. Όπως ανέφερε και ο Γιώργος πριν, το κουκλοθέατρο ζωντανεύει τις ιστορίες, παρουσιάζει επιστημονικές έννοιες με αφηγηματική προσέγγιση, επιτρέπει την επεξεργασία του θέματος σε μια μαθησιακή συνθήκη. Συμβάλλει στην ανάπτυξη διερευνητικής και επιστημονικής σκέψης. Η κούκλα, απ' την άλλη, μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε πολλές μορφές και σε πολλούς ρόλους και μπορεί να προσδώσει χαρακτηριστικά παιχνιδιού στις μαθησιακές συνθήκες και να διευκολύνει την αλληλεπίδραση μεταξύ των παιδιών. Σκοπός της εργασίας μας είναι η ανάπτυξη μιας εκπαιδευτικής παρέμβασης για το μέγεθος των αντικειμένων και το φαινόμενο του λωτού που βασίζεται στην αξιοποίηση της κουκλοθεατρικής παράστασης και της κούκλας. Τα ερευνητικά ερωτήματα που θέσαμε ήταν εάν μπορούν οι μαθητές μετά την εκπαιδευτική παρέμβαση να μπορούν να ταξινομούν τα αντικείμενα του μακρόκοσμου, του μικρόκοσμου και του νανόκοσμου, εάν μπορούν να αναγνωρίζουν τα όργανα παρατήρησης των τριών κόσμων και αν μπορούν να εξηγούν το φαινόμενο του λωτού και να αναγνωρίζουν κάποιες από τις εφαρμογές τους στην καθημερινότητα. Περνάμε στη μεθοδολογία. Το πλαίσιο εφαρμογής αφορά τις καινοτόμες δράσεις του 2023-2024 για την προώθηση εκπαιδευτικού έργου υψηλών απαιτήσεων των πρότυπων και πειραματικών σχολείων και η προσαρμογή του έγινε με βάση το αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών, αξιοποιώντας την κούκλα, τις ομάδες εργασίας και την παιχνιώδη μάθηση. Εφαρμόστηκε σε πειραματικό νηπιαγωγείο σε 20 μαθητές μεικτή τάξη νήπια-προνήπια για 18 διδακτικές ώρες των 45 λεπτών. Η διδακτική παρέμβαση στόχεται στο να ταξινομούν τα αντικείμενα στον μακρόκοσμο, στον μικρόκοσμο και στον ανώκοσμο, να αναγνωρίζουν τα όργανα παρατήρησης των τριών κόσμων και να εξηγούν το φαινόμενο του λωτού, όπως είπαμε και πριν, αναγνωρίζοντας κάποιες από τις εφαρμογές όπως τα αυτοκαθαριζόμενα ρούχα. Η εκπαιδευτική παρέμβαση περιέλαβε μια κουκλοθεατρική παράσταση, η οποία παρουσιαζόταν στην Ολομέλεια των μαθητών, είχε τίτλο «Οι περιπέτειες της Χιονάτης μέχρι να φτάσει στον ανώκοσμο» και χρησιμοποιήθηκαν 12 χάρτινες κούκλες και διάφορα σκηνικά. Εναλλάξει με την κουκλοθεατρική παράσταση, κάθε επεισόδιο της κουκλοθεατρικής παράστασης ακολουθούσε μια ομαδική παιχνιώδης διερευνητική δραστηριότητα με την κούκλα, όπου τα παιδιά έπεσαν με μια υφασμάτινη κούκλα που έβγαινε έξω από το κουκλοθέατρο και δημιουργούσε μια νέα μαθησιακή συνθήκη, όπως για παράδειγμα πειραματικές δραστηριότητες, χρήση και κατασκευή μοντέλων. Επίσης, 8 διδακτικές ώρες αξιοποιήθηκαν για την εφαρμογή των δραστηριοτήτων αυτών και η παρέμβαση ολοκληρώθηκε με τη δημιουργία του βιβλίου της Χιονάτης, όπου και πάλι αξιοποιήθηκαν 5 ψηφιακές κούκλες, τις οποίες είχαν δημιουργήσει τα ίδια τα παιδιά στις 2 προηγούμενες ενότητες και χρησιμοποιήθηκαν και εδώ 2 διδακτικές ώρες. Η δομή της εκπαιδευτικής παρέμβασης. Λίγα λόγια για την υπόθεση της κουκλοθεατρικής παράστασης. Οι περιπέτειες της Χιονάτης ξεκινούν όταν η Χιονάτη αποφασίζει να ταξιδέψει ξανά στο σύγχρονο κόσμο των παραμυθιών. Ταξιδεύοντας, σκέφτεται πώς θα μπορούσε να αντιμετωπίσει τις περιπέτειες με την κακιά βασίλισσα. Ζητά τη βοήθεια των παιδιών έτσι ώστε να μπορέσει να μην γίνεται ορατή και να ταξιδέψει στον σύγχρονο κόσμο για να δημιουργήσει ένα καινούριο παραμύθι. Καθώς δεν εντοπίζει πουθενά τους νάνους, τα δάκρυά της τρέχουν πάνω στα φύλλα ενός λουλουδιού, ενός ροζ λουλουδιού, παίρνουν σφαιρικό σχήμα και κατεβαίνουν χτυπώντας το κεφάλι μία σάπα.
Η Σάβρα, η οποία έχει τη δυνατότητα να ταξιδεύει και να σέρνεται πολύ γρήγορα, βρίσκεται σε ένα εργαστήριο επιστήμονα, όπου φέρνει τις πληροφορίες της Χιονάτης, πως μπορεί να ταξιδέψει στον ανώκοσμο και ότι εκεί μπορεί να γίνει αόρατη και να μην τη βλέπει ανθρώπου μάτι παρά μόνο το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Ο πρίγκιπας και πάλι αναζητά τη Χιονάτη. Στην προσπάθειά του να αναζητήσει τη Χιονάτη, βρίσκεται πάλι στο ίδιο μέρος που βρισκόταν και η Χιονάτη στο ροζ, δηλαδή λουλούδι. Η Σάβρα τον προβληματίζει σχετικά με το ρόλο που έχει και του λέει πως πρέπει να έρθει στο σύγχρονο κόσμο, να πετάξει τη στολή του πρίγκιπα και να γίνει επιστήμονας για να μπορέσει να βρει τη Χιονάτη. Έτσι και γίνεται, ο πρίγκιπας μεταφέρεται στο σύγχρονο κόσμο, πηγαίνει σε ένα εργαστήριο επιστήμονα και παρατηρεί με το μάτι του, εντοπίζοντας τη Χιονάτη στον ανώκοσμο. Καθώς περνάει η Χιονάτη για να πάει στους 3 κόσμους, συναντά τους κατοίκους, παίρνει πληροφορίες για τη λειτουργικότητά τους και καθώς την εντοπίζει ο πρίγκιπας, επιστρέφουν μαζί στον σύγχρονο κόσμο, μεταφέροντας και το μυστικό του νανοπροεξοχούλα, για να δημιουργούν οι μαμάδες τα αυτοκαθαριζόμενα ρούχα και εκείνα να παίζουν στις λάσπες χωρίς να βρέχονται και να νερώνονται. Έτσι λοιπόν, έχουμε το πρώτο επεισόδιο με τίτλο «Η Χιονάτη κινδυνεύει», όπου επιδιώκουμε την έκφραση ιδεών σχετικά με το τι είναι ορατό με το μάτι και ακολουθεί η ομαδική δραστηριότητα, φαινόμενο του λωτού, αναγνώριση του σφαιρικού σχήματος. Το δεύτερο επεισόδιο, πώς θα βοηθήσει η Σάβρα τη Χιονάτη, επιδιώκεται η εισαγωγή στα όργανα παρατήρησης και ακολουθεί παινιώδης δραστηριότητα για το πόσο μικρό μπορεί να είναι ένα αντικείμενο του μακρόκοσμου. Τρίτο και τέταρτο επεισόδιο, η Χιονάτη στους αόρατους κόσμους, επιδιώκουμε να κατανοήσουν τα παιδιά ποια αντικείμενα ανήκουν στον μακρόκοσμο και στον ανώκοσμο και ακολουθεί και πάλι παινιώδης δραστηριότητα, ζωγραφίζοντας τα αντικείμενα των 3 κόσμων. Στο πέμπτο επεισόδιο, ο πρίγκιπας αναζητά τη Χιονάτη, οπότε μπαίνει στη διαδικασία να γίνει κατανοητό η χρήση των οργάνων παρατήρησης για την παρατήρηση των 2 κόσμων και ακολουθεί δραστηριότητα με τον πάζλ για τα ονόματα των 3 κόσμων. Στο 7ο επεισόδιο, ο επιστήμονας, ο πρίγκιπας που έγινε επιστήμονας, έχουμε την αντιστοίχηση των οργάνων παρατήρησης με τους 3 κόσμους και την εξήγηση του φαινομένου του λωτού και ακολουθεί η δραστηριότητα για τη χρήση και κατασκευή μοντέλων για το φαινόμενο του λωτού. 8ο επεισόδιο, το μυστικό του λωτού και η επιστροφή της Χιονάτης στο μακρόκοσμο. Έχουμε τις εφαρμογές του φαινομένου του λωτού και ακολουθούν αντίστοιχες πειραματικές δραστηριότητες με υδρόφοβα υλικά. Να τονίσω ότι σε όλες τις ομαδικές δραστηριότητες τα παιδιά είχαν χωριστεί από την αρχή σε 3 ομάδες και είχαν πάρει το όνομα η ομάδα του μακρόκοσμου, του νανόκοσμου και του μακρόκοσμου, του νανόκοσμου και του μικρόκοσμου, κάτι που επιζητούσε και η κυρία Σπυρόπουλος την ομαδοσυνεργατικότητα. Η παρέμβαση και πάλι ολοκληρώνεται με τη δημιουργία του βιβλίου της Χιονάτης που αποτελούσε τον αναστοχασμό της προσπάθειας αυτής. Εδώ βλέπετε κάποια στιγμιότυπα από το πρώτο επεισόδιο όπου η Χιονάτη κινδυνεύει. Όπως είπα και πριν, τα επεισόδια παρουσιάζονται στην ολομέλεια της ομάδας. Το τρίτο και το τέταρτο επεισόδιο είχε κάποια στιγμιότυπα από τη Χιονάτη στους αόρατους κόσμους. Εδώ βλέπουμε την ομαδική δραστηριότητα, όπου η κούκλα τώρα εμφανίζεται σε μία άλλη μορφή. Έχει δημιουργήσει μια μαθησιακή συνθήκη με ένα σενάριο και τα παιδιά προσπαθούν να εντοπίσουν το σφαιρικό σχήμα ανάμεσα σε διάφορα γεωμετρικά σχήματα. Όποια ομάδα καταφέρει να συγκεντρώσει τα περισσότερα μέσα στο κουβαδάκι της, ήταν και η νικήτρια ομάδα. Εδώ η Χιονάτη προβληματίζει, εμφανίζεται και πάλι ως κούκλα και προβληματίζει τα παιδιά για το σε ποιο σκαλοπάτι του μέτρου έφτανε το ύψος της. Οπότε οι 3 ομάδες υπολογίζουν το ύψος, μετρούν το ύψος των ψηλότερων παιδιών της ομάδας τους και στη συνέχεια τίθεται το ερώτημα πόσο μικρή μπορεί να γίνει ώστε να μην γίνει ορατή με το μάτι και αν ήταν η Χιονάτη μικρή σαν το μυρμήγκι θα έφτανε στο σκαλοπάτι του μέτρου. Οπότε τα παιδιά έπρεπε να ζωγραφίζουν το μυρμήγκι και να απαντήσουν στο ερώτημα αυτό. Εδώ βλέπουμε η μαθησιακή συνθήκη ήταν ότι η Χιονάτη έβαλε στα παιδιά, ρώτησε τα παιδιά αν είναι σίγουροι ότι αναγνωρίζουν το όνομα των 3 κόσμων, οπότε τα παιδιά, οι 3 ομάδες των παιδιών προσπαθούν να συνδέσουν το όνομα του κάθε κόσμου. Η κούκλα
στρέφει στο μακρόκοσμο, περνώντας από τον νανόκοσμο και τον μακρόκοσμο. Εδώ τα παιδιά θα πρέπει να δημιουργήσουν με τα μοντέλα που υπάρχουν ήδη στην τάξη τους 3 κόσμους. Οπότε βλέπετε το λουλούδι με το πράσινο και ροζ εντόνι, τον μικρόκοσμο με τα στόματα των φύλων και τον νανόκοσμο. Ενώ η επόμενη δραστηριότητα αφορούσε τη χρήση και την κατασκευή μοντέλων, τα παιδιά αναπαρεστούν το φαινόμενο του λωτού, ενώ στην τελευταία φωτογραφία οι 3 ομάδες θα πρέπει πολύ γρήγορα να καθαρίσουν τις σκόνες. Οι σκόνες είναι οι χαρτοπετσέτες που βλέπουμε πάνω στους κλοντολιπίδες, για να μπορέσει ο πρίγκιπας να καταφέρει καλύτερα να παρατηρήσει το φύλλο και τον ανώκοσμο. Οπότε τα παιδιά βουτούν μία μπάλα μέσα σε νερό και προσπαθεί κάθε ομάδα να καθαρίσει γρήγορα τη χαρτοπετσέτα. Όποια ομάδα καταφέρει να καθαρίσει πρώτη τη χαρτοπετσέτα είναι και η νικήτρια και εκείνη που θα δώσει το μήνυμα στον πρίγκιπα. Εδώ έχουμε την κούκλα η οποία προτείνει, έχει φέρει στην τσάντα της ένα νανοσπρέι που το έχουν ανακαλύψει οι επιστήμονες. Ψεκάζουμε το ποδοσφαιράκι ή το γήπεδο ποδοσφαίρου και οι 3 ομάδες παίζουν ποδόσφαιρο. Ποια ομάδα θα βάλει γκολ τη σταγόνα, δεν ξέρω αν φαίνεται, στο τέρμα της άλλης. Όποια ομάδα βάλει τα περισσότερα γκολ είναι και η νικήτρια. Ενώ στην τελευταία φωτογραφία βλέπουμε την αναζήτηση των υδρόφοβων φύλων. Στις ομάδες έχουν μοιραστεί φύλλα και προσπαθούν να βρουν ποια έχουν από κάτω νανοπροεξοχούλιδες. Συλλογή και κωδικοποίηση δεδομένων. Η συλλογή των δεδομένων έγινε από 5 συμμετέχοντες μαθητές, 3 κορίτσια και 2 αγόρια. Εργαλείο συλλογής δεδομένων ήταν η δομημένη συνέντευξη. Κατά τη διάρκεια των συνεντεύξεων αξιοποιήθηκαν ψηφιακά μέσα. Οι ψηφιακές κούκλες όπως τις ζωγράφησαν οι μαθητές. Οι κούκλες έθεταν τις βασικές ερωτήσεις της συνέντευξης. Εδώ είναι η κούκλα του μακρόκοσμου όπως τις ζωγράφησαν οι μαθητές σε προηγούμενα φύλλα εργασίας. Η χιονάτη του μικρόκοσμου και η χιονάτη του νανόκοσμου, ο επιστήμονας και ο πρίγκιπας. Εδώ είναι το περιβάλλον στο οποίο πραγματοποιήθηκε η συνέντευξη, μια αίθουσα ξεχωριστή. Εδώ σας παρουσιάζω το πρώτο έργο του περιεχομένου των 3 κόσμων. Βλέπουμε στο συννεφάκι έχουν τοποθετηθεί όλες οι ζωγραφιές των μαθητών. Εδώ η κούκλα του μακρόκοσμου ζητά να επιλεγεί να χρησιμοποιηθούν τα αντικείμενα του μακρόκοσμου. Η κούκλα του μικρόκοσμου ζητάει να επιλέξουν τα παιδιά ό,τι πιστεύουν ότι ανήκει στο μικρόκοσμο και η τελευταία κούκλα ό,τι πιστεύουν ότι ανήκει στον νανόκοσμο. Ο επιστήμονας ζητάει και αυτός να πάρει μια θέση στο βιβλίο, οπότε ζητά τα παιδιά να επιλέξουν και να τοποθετήσουν πάνω στο τραπέζι του το όργανο παρατήρησης που πιστεύουν ότι μπορεί να παρατηρήσει τον κάθε κόσμο. Και εδώ. Όπως καταλαβαίνετε, και εγώ είμαι ο πρίγκιπς. Λοιπόν, πρέπει να με βοηθήσετε, γιατί ξέχασα και πρέπει να τοποθετήσω τις σταγόνες. Ποιος μπορεί από εσάς να με βοηθήσει για να φτιάξω και εγώ τη σελίδα με το βιβλίο μου? Ωραία, παιδιά. Πού θα βάλω τις σταγόνες και γιατί? Αυτή τη μορφή είχαν οι διαφάνειες. Η κωδικοποίηση των δεδομένων έγινε με την απομαγνητοφώνηση των συνεντεύξεων. Οι απαντήσεις κωδικοποιήθηκαν σε κατηγορίες με το κριτήριο εάν ήταν κοντά ή μακριά από την επιστημονική άποψη και για την ανάλυση των συνεντεύξεων αξιοποιήθηκε το παρακάτω λογισμικό. Περνάμε τώρα στα αποτελέσματα. Εδώ βλέπουμε τον πίνακα των αποτελεσμάτων. Έχουμε τους 5 μαθητές που έχουν ταξινομήσει τα αντικείμενα τα αντικείμενα των 3 κόσμων. Βλέπουμε τις σωστές απαντήσεις με μαύρο και τις κόκκινες απαντήσεις λανθασμένες. Εδώ θα ήθελα να μείνω στην τελευταία στιγμή και να πω ότι από όλες τις παρεμβάσεις που έχουμε πραγματοποιήσει μέχρι τώρα, για πρώτη φορά βλέπω αυτό το πίνακα ολόσωστο από τα παιδιά προσχολικής ηλικίας. Μου έκανε πραγματικά εντύπωση και πιστεύω ότι ο τρόπος και το παιχνίδι που οργανώθηκε αυτή η παρέμβαση βοήθησε πάρα πολύ στην κατανόηση του φαινομένου του λωτού. Για παράδειγμα, μία μαθήτρια απάντησε ως εξής. Πού θα βάλω τις σταγόνες και γιατί? Τις σταγόνες πρέπει να τις βάλεις, οι απαντήσεις της μαθήτριας είναι με το μπλε χρώμα. Τις σταγόνες πρέπει να τις βάλεις στο φύλλο του λωτού, γιατί όταν έκλαιγε η χιονάτη, έπεσαν σφαιρικές σταγόνες από τα μάτια της. Και πού πήγαν, για δείξε μου. Στο φύλλο του λωτού. Δείχνει ακριβώς τα φύλλα του λωτού. Βάρτες και αυτές, πού νομίζεις ότι πρέπει να μπουν εκεί στο φύλλο? Παίρνει όλες τις σφαιρικές σταγόνες και τις τοποθετεί ακριβώς πάνω στα φύλλα του λωτού. Μάλιστα, 1, 2, 3. Γιατί τις έβαλες και τις 3 πάνω στο φύλλο του λωτού? Γιατί
καθόταν πάνω στο φύλλο του λωτού και έπεσαν από τα μάτια της κατευθείαν επάνω και έμειναν σφαιρικές επειδή είχαν ναονοπροεξοκούλιδες και επειδή έκλαιγε και όταν κλαίμε πέφτουν δάκρυα. Πάρα πολύ ωραία. Και αυτές τις δύο πού θα τις βάλουμε? Επιλέγει τις δύο σταγόνες που δεν έχουν σχήμα σφαιρικό και τις τοποθετεί πάνω στο ροζ λουλούδι. Αυτές τι σχήμα έχουν? Πλακουτσοτές. Γιατί είναι πλακουτσοτές? Μάλλον γιατί εδώ δείχνει πάνω στο ροζ λουλούδι, δεν έχει νανοπροεξοκούλιδες και δεν μπορούν να κρατήσουν τις σταγόνες σφαιρικές. Αυτή τι δουλειά κάνουν οι νανοπροεξοκούλιδες? Όχι. Αυτή τη δουλειά κάνουν οι νανοπροεξοκούλιδες? Όχι. Τι άλλο κάνουν? Οι νανοπροεξοχές μπαίνουν και μέσα στα ρούχα σε ένα σπρέι που το δημιούργησαν οι επιστήμονες και το ψεκάζουμε και μετά έχει παντού νανοπροεξοκούλιδες και μπορούμε να το ψεκάσουμε και στα ρούχα και τότε μπορούμε να βουτάμε και στα νερά και τις λάσπες και να μην φωνάζουν οι κυρίες και οι μαμάδες. Πολύ ωραία. Πρέπει να το πληρώσουμε. Ωραία. Πάμε στα συμπεράσματα για την ανάπτυξη της εκπαιδευτικής. Ωραία. Μετά την παρέμβαση, οι μαθητές μπορούσαν να ταξινομούν τα αντικείμενα του μακρόκοσμου, του μικρόκοσμου και του νανόκοσμου, να αναγνωρίζουν τα όργανα παρατήρησης των τριών κόσμων και να εξηγούν το φαινόμενο του λωτού, αναγνωρίζοντας εφαρμογές της καθημερινότητας. Από την εμπειρία μου τώρα ως εκπαιδευτικός στην τάξη, που έχω αναπτύξει και προγενέστερη προσέγγιση με βάση το παραμύθι, φάνηκε ότι η κούκλα και το θέατρο συνέβαλαν περισσότερο και στην ποινιώτη προσέγγιση της ΔΕ και στην ενεργητική εμπλοκή των μαθητών και την ομαδοσυνεργατικότητα. Θέλω να πω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Μέχρι το 2016, για τους δικούς μου λόγους πίστευα ότι ανήκω στις αδύναμες ομάδες. Και μου άρεσε πάρα πολύ ένα τραγούδι που έλεγε «Μοιάζουν τα όνειρά μας σαν ταινία φαντασίας. Σινεμά είναι ο κόσμος, Πειραιώς και Κηφισίας. Και όταν φτάνει η σειρά μας, άλλοι μπαίνουν πάντα πρώτοι και για μας μένει μια θέση πίσω-πίσω στον εξώστη. Η κυρία Σπίρτου με πήρε από τον εξώστη και με τοποθέτησε σε μία σειρά. Ζητώ συγγνώμη για τη συγκίνηση. Όχι μόνο με τοποθέτησε στη σειρά μου, μου έδωσε και τόσα εφόδια και μου έμαθε να μένω μετακίνηστη ότι αν πιστεύω ότι ανήκω σε αυτή τη σειρά. Την ευχαριστώ πάρα πολύ, δεν θα την ξεχάσω ποτέ, την έχω μέσα στην καρδιά μου. Σας ευχαριστώ πολύ. Η επόμενη παρουσίαση έχει τίτλο «Μπορούμε να διδάξουμε περιεχόμενο της νανοεπιστήμης, νανοτεχνολογίας σε μαθητές νηπιαγωγείου». Θα παρουσιάσω εγώ. Τα τελευταία 12 χρόνια έχει ξεκινήσει μια συζήτηση στην διεθνή βιβλιογραφία για την εκπαιδευτική αξία της νανοεπιστήμης, της νανοτεχνολογίας και υπάρχουν επιχειρήματα για την ενσωμάτωση περιεχομένου σύγχρονων ενιών της φυσικής, όπως το περιεχομένο της νανοεπιστήμης και της νανοτεχνολογίας, σε όλα τα επίπεδα της εκπαίδευσης. Υπάρχουν διάφορα επιχειρήματα, δύο έχω κρατήσει εδώ πέρα. Ένα σχετίζεται με το ενδιαφέρον των μαθητών για τα προϊόντα και τις εφαρμογές οι οποίες υπάρχουν ήδη στην καθημερινότητά μας, όπως είναι για παράδειγμα τα υπερυντρόφιμα ρούχα, σχετικό με αυτό που έδειξε και η Μαρία πριν με τα σπρέι νανοτεχνολογίες που μετατρέπουν τις επιφάνειες σε υπερυντρόφιπες, όπου θεωρούμε ότι τέτοιου είδους εφαρμογές, τέτοιου είδους φαινόμενα όπως το φαινόμενο του λωτού μπορούν να προκαλέσουν το ενδιαφέρον των μαθητών να αναρωτηθούν τι είναι αυτό το περίεργο που συμβαίνει και να αρχίσουν να ψάχνουν παραπάνω την εξήγηση πίσω από αυτό. Και παράλληλα, η βιβλιογραφία καταγράφει ότι μέσα σε αυτή την πληθώρα προϊόντων και εφαρμογών της νανοτεχνολογίας στην καθημερινή ζωή χρειάζεται οι μαθητές να αποκτήσουν κάποιες γνώσεις και δεξιότητες που θα τις επιτρέπουν να λαμβάνουν αποφάσεις, να χειρίζονται θέματα της καθημερινής ζωής τους, χειρίζονται με την νανοτεχνολογία ως ένα είδος επιστημονικού γραμματισμού, ο οποίος αναφέρεται καμία φορά ως νανογραμματισμός. Ωστόσο, η διδασκαλία περιεχομένου της ΝΕΤ είναι δύσκολη. Αποτελεί μια πρόκληση, επειδή τα αντικείμενα της νανοκλίμακας δεν μπορούν να παρατηρηθούν με γυμνό μάτι. Και υπάρχει δυσκολία στην κατανόηση του μεγέθους και της κλίμακας των αντικειμένων λόγω του ότι υπάρχει έλλειψη αισθητηριακής εμπειρίας με τους μη ορατούς κόσμους. Οι έρευνες οι οποίες έχουν να κάνουν με τις αρχικές αντιλήψεις μαθητών για φαινόμενα που σχετίζονται με την έντοξη, όπως το φαινόμενο του λωτού, το φαινόμενο της άβρας γκέκο, βασίζονται συνήθως σε παράγοντες που είναι αντιληπτοί με τις αισθήσεις και δεν συνάδουν με τα επιστημονικά αντίστοιχα μοντέλα.
Εστιάζοντας τώρα στους μαθητές του νηπιαγωγείου, οι εκπαιδευτικές προσεγγίσεις για το περιεχόμενο της ΝΕΤ επικεντρώνονται στο να βοηθήσουν τους μαθητές να αναγνωρίζουν αντικείμενα τον τριοκόσμο, του μακρόκοσμου, του μικρόκοσμου, του νανόκοσμου, να αναγνωρίζουν όργανα παρατήρησης των τριών κόσμων και να περιγράφουν πώς ο νανόκοσμος επηρεάζει τον μακρόκοσμο, για παράδειγμα στην περίπτωση της ίωσης, του φαινομένου του λωτού ή της άβρας Γκέκο. Και για αυτούς τους σκοπούς προτείνονται στην βιβλιογραφία στις έρευνες που έχουν καταγραφεί τα τελευταία χρόνια διερευνητικές δραστηριότητες, οι οποίες αποτελούνται συνήθως από παραμύθια σχετικά με την έντονη, όπως ανέφερε και η Μαρία πριν. Περιλαμβάνουν χρήση κούκλας, χρήση μικροσκοπίων και ψηφιακά εργαλεία όπως βίντεο, έξυπνες κινητές συσκευές, παιχνίδια και διάφορα άλλα. Και καταγράφεται στην βιβλιογραφία ότι αυτές οι παρεμβάσεις έχουν πιθανόν κάποια θετικά αποτελέσματα στη μάθηση και μπορούν να βοηθήσουν στην δημιουργία κάποιων αναπαραστάσεων για τους μη ορατούς κόσμους. Μελετώντας τώρα τη βιβλιογραφία έτσι σε μεγαλύτερο βάθος σχετικά με το ερώτημα πώς τα παιδιά προσχολικής ηλικίας εξηγούν φυσικά φαινόμενα, βρίσκουμε ότι ένας γραμμικός αιτιακός συλλογισμός χρησιμοποιείται τελικά ακόμα και από μικρά παιδιά όταν εξηγούν φαινόμενα των φυσικών επιστημών. Όταν λέμε γραμμικός αιτιακός συλλογισμός, εννοούμε μια σειρά αιτιών και αποτελεσμάτων, όπως για παράδειγμα το α προκαλεί το β ή το α προκαλεί το β με τη σειρά του προκαλεί το γ, όπως συμβαίνει για παράδειγμα στις απλές αιτιακές αλυσίδες. Για παράδειγμα, παίρνουμε μια φράση εδώ πέρα από μια δημοσιευμένη έρευνα που λέει ότι τα παιδιά προσχολικής ηλικίας είναι ικανά μετά από μια σχετική διδακτική παρέμβαση να κατασκευάσουν ένα πρόγραμμα μοντέλο για την ενέργεια, χρησιμοποιώντας έναν γραμμικό αιτιακό συλλογισμό. Όταν προσπαθούν να περιγράψουν, για παράδειγμα, φαινόμενο όπως το άναμα μιας λάμπας. Λαμβάνοντας υπόψη τις εκπαιδευτικές προσεγγίσεις και το περιεχόμενο της ΝΕΤ που αναφέρθηκαν προηγουμένως, τις αντιλήψεις μαθητών για την ΝΕΤ και την βιβλιογραφία σχετικά με τους γραμμικούς αιτιακούς συλλογισμούς, το ερώτημα είναι: μπορεί μια εκπαιδευτική παρέμβαση να διευκολύνει την ανάπτυξη ενός γραμμικού αιτιακού συλλογισμού σε μαθητές και μαθήτρες νηπιαγωγείου, με βάση όμως έναν παράγοντα που σχετίζεται με την νανοεπιστήμη και την νανοτεχνολογία? Περνώντας στη μεθοδολογία, θα παρουσιάσουμε μια σύνθεση 4 διπλωματικών εργασιών, οι οποίες σχεδιάστηκαν και εφαρμόστηκαν από μεταπτυχιακούς φοιτητές το 2018 μέχρι το 2021, σε συνεργασία με ερευνητές της διδακτικής των φυσικών επιστημών. Πήραμε τα δεδομένα από αυτές τις διπλωματικές εργασίες και τα αναλύσαμε με μια άλλη οπτική μέσα από την οπτική του γραμμικού αιτιακού συλλογισμού. Οι 4 εκπαιδευτικές παρεμβάσεις, 4 αυτές εργασίες έχουν ως κοινό περιεχόμενο όλες το μέγεθος των αντικειμένων και τα όργανα παρατήρησης. Κάθε μια ξεχωριστά εστιάζει σε κάποιο διαφορετικό φαινόμενο και διαδικασία, όπως το φαινόμενο του λωτού, την νανοτεχνολογία για την αποκατάσταση των γλυπτών, το φαινόμενο της άβρας Γκέκο και το κορονοϊό και τις μάσκες προστασίας που παρουσίασε προηγουμένως ο Γιώργος. Η πρώτη εργασία αφορά το φαινόμενο του λωτού, το οποίο, να πω δύο λόγια γι' αυτό, είναι η περιτροφικότητα και αυτοκαθαρισμός ορισμένων φύλων. Βλέπουμε στην φωτογραφία σταγόνες πάνω σε ένα φύλλο μπρόκολου, σφαιρικές. Η εξήγηση τώρα του φαινομένου του λωτού προκύπτει από την διπλή ιεραρχική δομή της επιφάνειας του φύλλου που περιλαμβάνει μικρο και νάνο δομές, όπου εγκλωβίζεται αέρας ανάμεσα από αυτές τις δομές, με αποτέλεσμα η σταγόνα να έρχεται περισσότερο σε επαφή με τον αέρα, λιγότερο σε επαφή με την επιφάνεια, τη στερεή επιφάνεια, αυξάνεται η επιφανειακή τάση και παίρνει σφαιρικό σχήμα. Εδώ βλέπουμε μια εικόνα από ηλεκτρονικό μικροσκόπιο που απεικονίζονται οι νάνο δομές της επιφάνειας. Και τώρα, στο επίπεδο της εκπαιδευτικής παρέμβασης, θεωρούμε ότι στην περίπτωση του νηπιαγωγείου μπορούμε να πάρουμε έναν από τους παράγοντες ο οποίος είναι σχετικός με την ΝΕΤ και συμβάλλει στην εξήγηση του φαινομένου, όπως είναι τα νανοεξοκόμματα και η τραχύτητα, δηλαδή στο επίπεδο της νανοκλίμακας, και να το θεωρήσουμε στον νηπιαγωγείο ως έναν παράγοντα που μπορεί να προκαλέσει το φαινόμενο του λωτού. Σε αυτό το πλαίσιο δημιουργήθηκε ένα παραμύθι, γράφτηκε ένα παραμύθι από την Μαρία Τιτζιόλη που παρουσίασε πριν την εργασία. Το παραμύθι αυτό είναι ένα βήμα πριν από αυτό που μας έδειξε η Μαρία με την κουκλοθεατρική παράσταση. Δηλαδή, η κουκλοθεατρική παράσταση πήρε αυτό το παραμύθι και το εξέλιξε σε κουκλοθέατρο. Τίτλος ήταν: «Η Χιονάτη επιστρέφει στον ανώκοσμο». Περιλαμβάνεται αφήγηση και εικονογράφηση. Βλέπουμε εδώ πέρα, για παράδειγμα, τα δάχτυλα της Χιονάτης έπεσαν πάνω στο φύλλο του λωτού, σχηματίζονται σφαιρικές σταγόνες και προκάλεσαν μετά την συζήτηση γιατί είναι σφαιρικές σταγόνες. Και ήταν το έναυσμα για να ξεκινήσουμε να συζητάμε για το φαινόμενο. Κατά τη διάρκεια της αφήγησης, οι μαθητές συμμετείχαν σε διερευνητικές δραστηριότητες για να βοηθήσουν τη Σάβρα, ένα χαρακτήρα του παιχνιδιού, το
του παραμυθιού να συγκεντρώσει πληροφορίες για τους μη ορατούς κόσμους και το φαινόμενο του λωτού. Συμμετείχαν σε πειραματικές δραστηριότητες, όπως και στην προηγούμενη εργασία, για να παρατηρήσουν το φαινόμενο του λωτού σε πραγματικά φύλλα. Και χρησιμοποιήθηκαν πολλαπλά μοντέλα για να αναπαραστήσουν τον παράγοντα που προκαλεί το φαινόμενο του λωτού, δηλαδή τα νανοεξοκόμματα, τα οποία είπαν στους μαθητές ως νανοπροεξοχόλιδες. Εδώ πέρα βλέπουμε μια εικονογράφηση των νανοεξοκομμάτων στο παραμύθι, τρισδιάστατα μοντέλα με απλά υλικά και αναπαράσταση των νανοδομών των νανοεξοκομμάτων από τους μαθητές, χρησιμοποιώντας το σώμα τους που κρατούν με τα χέρια τους στις σταγόνες του νερού. Η δεύτερη εργασία αφορά την ανεπιστήμη και την νανοτεχνολογία, τις εφαρμογές της, στην διατήρηση της πολιτισμικής κληρονομιάς και συγκεκριμένα στην αποκατάσταση των γλυπτών. Ένα πρόβλημα, η εργασία αυτή πραγματοποιήθηκε στην συνεργασία με το Ερευνητικό Κέντρο Δημόκριτος στην Αθήνα και εφαρμόστηκε κιόλας στο Δημόκριτο. Ένα πρόβλημα με τα γλυπτά που κατασκευάζονται από φυσικές πέτρες είναι ότι χάνουν την αρχική τους συνοχή, λόγω για παράδειγμα των καιρικών συνθηκών. Εμφανίζονται ρογμές στη μικροκλίμακα. Εδώ είναι μια εικόνα από ηλεκτρονικό μικροσκόπιο, οι οποίες ρογμές στη μικροκλίμακα επηρεάζουν τη συνοχή τους. Και υπάρχουν εφαρμογές στην νανοτεχνολογία, όπως για παράδειγμα εφαρμογές που βασίζονται σε νανοσωματίδια υδροξιδίου του ασβεστίου, βλέπετε στην εικόνα του ηλεκτρονικού μικροσκοπίου το εξάγωνο σχήματος, τα οποία χρησιμοποιούνται μέσα σε αιρετικά διαλύματα, μπαίνουν μέσα στις μικρορογμές, αντιδρούν με το διοξείδιο του άνθρακα της ατμόσφαιρας, παράγεται ανθρακικό ασβέστη, το οποίο έχει συγκολητική ιδιότητα και βοηθάει στη συνοχή του μαρμάρου. Από όλη αυτή την εξήγηση, τώρα στην περίπτωση του νηπιαγωγείου, ο παράγοντας ο οποίος σχετίζεται με την ΕΡΤ και μπορούμε να τον εντάξουμε μέσα στη διδασκαλία, είναι να αναπαραστήσουμε τα νανοσωματίδια υπεροξιδίου του ασβεστίου με βάση του σχήματος και να τα αναφέρουμε ως νανοεξάγωνα, τα οποία χρησιμοποιούνται ως συγκολητής στις πληγές των μαρμάρων. Άρα θεωρούμε ότι τα νανοσωματίδια του υδροξιδίου του ασβεστίου, τα νανοεξάγωνα, ως ένα παράγοντα που προκαλεί την αποκατάσταση των γλυπτών πολιτισμικής κληρονομιάς. Κατά τη διάρκεια της παρέμβασης χρησιμοποιήθηκε μια κούκλα, η οποία έκανε μια αφήγηση της ιστορίας για το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν τα γλυπτά. Δημιουργήθηκε παράλληλα και ένα έκθεμα για την εξερεύνηση των γλυπτών με ένα ηλεκτρονικό μικροσκόπιο εντός εισαγωγικών, για να παρατηρήσουμε τις πληγές, δηλαδή τις ρογμές των μαρμάρων. Εδώ βλέπουμε τους μαθητές να χρησιμοποιούν το εξωτερικό της κατασκευής για να παρατηρήσουν το μακρόκοσμο, πώς μοιάζει το άγαλμα, το γλυπτό. Εδώ το εσωτερικό της κατασκευής έδειχνε τους μη ορατούς κόσμους, αναπαριστούσε τους μη ορατούς κόσμους, τις πληγές των μαρμάρων. Οι μαθητές εμπλέκονταν σε συζητήσεις με επιστήμονες στο κέντρο του Δημόκριτου και χρησιμοποιήθηκαν και αφίσες στις οποίες αναπαριστώνταν τα νανοεξάγωνα, τα οποία χρησιμοποιούνταν για να θεραπεύσουν τις πληγές των μαρμάρων. Οι μαθητές δημιούργησαν μοντέλα των νανοεξαγώνων με πυλό, χρησιμοποιώντας πυλό, και συμμετείχαν σε μια δραστηριότητα δραματοποίησης, όπου στόχος ήταν να χρησιμοποιήσουν τα νανοεξάγωνα για να μπουν μέσα στις πληγές των μαρμάρων και να τις επουλώσουν. Η τρίτη εργασία αφορά το φαινόμενο της Σάβρας Γκέκο. Ωραία, δεν έχω βάλει χρόνο. Το βλέπω εδώ. Αφορά το φαινόμενο της Σάβρας Γκέκο. Η Σάβρα Γκέκο έχει την ικανότητα να προσκολάται ισχυρά σε πάρα πολλές επιφάνειες, και να περπατά ακόμα και ανάποδα, για παράδειγμα, σε ένα γυάλινο ταβάνι. Η εξήγησή της βρίσκεται στην διπλή ιεραρχική, η εξήγηση της προσκόλλησής της βρίσκεται στην διπλά ιεραρχική δομή, που περιλαμβάνει δομές μικροκλίμακας και νανοκλίμακας, όπου μεταξύ των δομών της νανοκλίμακας και της επιφάνειας στην οποία έχει σε επαφή αναπτύσσονται πάρα πολλές δυνάμεις βάθερ-βάλης, οι οποίες συγκρατούν τη Σάβρα στην επιφάνεια που προσκολάται ισχυρά. Και θεωρούμε ότι στο πλαίσιο του νηπιαγωγείου μπορούμε να αναφέρουμε ως παράγοντα σχετικό με τις νανοδομές του ποδιού, οι οποίες αναφέρονται και ως σπάτουλες, ως παράγοντα που προκαλεί το φαινόμενο της Σάβρας Γκέκο. Παρέμβαση που ανέπτυξε η Κατερίνα Καρτέλη μαζί μας. Χρησιμοποιήθηκε ένα βίντεο στην αρχή της παρέμβασης με μια Σάβρα να σκαρφαλώνει πάνω σε έναν τοίχο με το ερώτημα πώς καταφέρει να περπατάει στο ταβάνι. Χρησιμοποιήθηκαν μοντέλα τα οποία αναπαριστούσαν τις αρχικές αντιλήψεις των μαθητών που είχαμε βρει εμείς στην βιβλιογραφία και είχαμε κάνει και προγενέστερες έρευνες που μελετούσαμε τις αρχικές ιδέες μαθητών δημοτικού. Οπότε φτιάξαμε κάποια μοντέλα, ένα ξύλο με πόδι, μια πατούσα με κόλλα, μια πατούσα με νύχια, μια πατούσα με βεντούζες, ώστε οι μαθητές να δοκιμάσουν αν αυτά εδώ πέρα τα μοντέλα μπορούν να προσκοληθούν σε διάφορες επιφάνειες της τάξης και συγκρίνουν έναν πίνακα διφύλαξης όγκου και το αν μπορούν ή δεν μπορούν να προσκοληθούν.
Χρησιμοποιήθηκαν και άλλες αναπαραστάσεις μέσα από βίντεο. Και εικόνες για να παρατηρήσουν σε μεγέθης οι μαθητές τη δομή των ποδιών της άβρας και δημιούργησαν μοντέλα με ζωγραφιές κυρίως για να αναπαραστήσουν τη δομή του ποδιού της άβρας. Η τέταρτη εργασία αφορούσε τον κορονοϊό και τις μάσκες προστασίας. Την παρουσίασε ο Γιώργος προηγουμένως. Θα αναφέρω μόνο ότι η μάσκα N95 αποτελείται από επίπεδα νάνο και μικροϊνών που εμποδίζουν τα σταγονίδια της μικροκλίμακας να τη διαπεράσουν. Έχουμε επίγνωση ότι δεν είναι τον ιό που συγκρατεί η μάσκα, συγκρατεί τα σταγονίδια μέσα στα οποία υπάρχει ο ιός, που είναι μεγαλύτερα προφανώς από τον ιό, αλλά δεν μπήκαμε σε αυτή τη διάκριση με τους μαθητές. Και θεωρούμε ως παράγοντα σχετικό με την ΕΤ την δομή των μασκών, τις ίνες ή τους σπόρους, ως το βασικό παράγοντα που προκαλεί την προστασία από τους ιούς. Δεν θα πω αναλυτικά στην παρέμβαση γιατί τα εξήγησε αναλυτικά ο Γιώργος πριν. Χρησιμοποιήθηκε η κούκλα, χρησιμοποιήθηκαν ψηφιακά εργαλεία, αναπαραστάσεις και θεατρικό παιχνίδι. Περνάω στη μεθοδολογία. Συμμετέχοντες συνολικά ήταν 47 μαθητές νηπιαγωγείου. Πήραμε συνεντεύξεις και ιχνογραφήματα πριν και μετά την διδακτική παρέμβαση σε 2 από τις εργασίες και συνεντεύξεις ή και ιχνογραφήματα μετά τη διδακτική παρέμβαση από τις άλλες 2 εργασίες. Είχαμε ερωτήματα όπως πώς καταφέρνει η σάβρα να σκαρφαλώνει στο ταβάνι αφού παρακολούθησαν πρώτοι μαθητές αντίστοιχα βίντεο από τις άβρες. Παράδειγμα, αντίστοιχα είχαμε και ερωτήματα στις άλλες εργασίες. Και η κωδικοποίηση των δεδομένων βασίστηκε στην ανάλυση περιεχομένου και διαμορφώθηκαν 4 κατηγορίες. Στην πρώτη κατηγορία έχουμε απαντήσεις τις οποίες δεν εντοπίσαμε κάποιον αιτιακό συλλογισμό. Για παράδειγμα, εδώ πέρα που αφορά το κορονοϊό, ο μαθητής ζωγράφησε έναν άνθρωπο να φοράει μια μάσκα και απέναντι μάλλον τους ιούς και η μάσκα κρατάει τον κορονοϊό μακριά. Η ερώτηση ήταν πώς η μάσκα μας προστατεύει από τον κορονοϊό. Στη στιγμή λοιπόν που μας ξαναναφέρει τη μάσκα ως παράγοντα, δεν το θεωρούσαμε ως αιτιακό συλλογισμό, αλλά χρήση ξανά των λέξεων που είχε στην ερώτηση. Η δεύτερη κατηγορία αφορούσε ένα γραμμικό συλλογισμό βασισμένο σε ένα μαγικό παράγοντα. Εδώ πέρα είχαμε για παράδειγμα στο φαινόμενο του λωτού την παρανόηση ότι ο πρίγκιπας είναι αυτός που έκανε τη σταγόνα σφαιρική και αυτό είναι αποτέλεσμα της διδασκαλίας. Δηλαδή από το αφηγηματικό κείμενο οδήγησε τους μαθητές να έχουν τέτοιες παρανοήσεις. Ο πρίγκιπας ήταν ο χαρακτήρας του παραμυθιού. Είχαμε επίσης απαντήσεις στην κατηγορία ένας γραμμικός αιτιακός συλλογισμός βασισμένος σε παράγοντες που είναι αντιληπτοί με τις αισθήσεις. Βλέπουμε εδώ πέρα και τον κορονοϊό να λέει ένας μαθητής, αυτός είναι ο κορονοϊός και η μάσκα, αυτό είναι για τη μύτη, ο κορονοϊός είναι απ' έξω και δεν μπορεί να του περάσει γιατί η μάσκα είναι χοντρή. Και αντίστοιχα για το φαινόμενο της σάβρας γκέκο, ένας μαθητής είπε γιατί η σάβρα έχει νύχια και αντίστοιχα έφτιαξε το ιχνογράφημα. Περνώντας στην τέταρτη κατηγορία που αφορά τον γραμμικό συλλογισμό που βασίζεται σε έναν παράγοντα σχετικό με την ΕΤ, βλέπουμε εδώ πέρα σε αυτή τη διαφάνεια ότι ένας μαθητής ανέφερε μετά την παρέμβαση. Είναι μια μάσκα που έχει ζωγραφίσει δίπλα, που έχει μικρά στρογγυλάκια και ο κορονοϊός δεν μπορεί να περάσει γιατί είναι πιο μεγάλος από μικρά στρογγυλάκια. Τα βελάκια δείχνουν ότι πάει ο κορονοϊός στη μάσκα, αλλά δεν μπορεί να περάσει γιατί τα στρογγυλάκια είναι πολύ μικρά. Αντίστοιχα για το φαινόμενο του λωτού, ρωτήσαμε τους μαθητές τι σχήμα θα πάρει σταγόνα όταν πέσει πάνω στο φύλλο. Είχαμε όμως αντικείμενα τα οποία μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν για να δώσουν απαντήσεις. Ο μαθητής έδειξε το σφαιρικό σχήμα. Πώς απέκτησε η σταγόνα το σφαιρικό σχήμα, είναι αυτό που σηκώναμε τα χέρια μας και αναφέρεται στο μοντέλο που δημιούργησαν οι μαθητές με το σώμα τους κατά τη διάρκεια της διδασκαλίας. Και στην επόμενη ερώτηση που λέει πώς φαίνεται η επιφάνεια του φύλλου του λωτού με το ηλεκτρονικό μικροσκόπιο, ο μαθητής έδειξε το φύλλο με τα εξωκόμματα. Γιατί επέλεξε αυτό το φύλλο, επειδή έχει να είναι εξωκόμματα. Αντίστοιχα αποτελέσματα είχαμε και για το φαινόμενο της σάβρας γκέκο και για την αποκατάσταση των γλυπτών. Σε αυτό το γράφημα συγκεντρώνουμε το ποσοστό των απαντήσεων που βρήκαμε σε κάθε κατηγορία. Βλέπουμε ότι πριν την παρέμβαση κυριαρχεί ο γραμμικός αιτιακός συλλογισμός που βασίζεται σε παράγοντες που είναι αντιληπτοί με τις αισθήσεις, ενώ μετά την παρέμβαση κυριαρχεί ο γραμμικός συλλογισμός που βασίζεται σε παράγοντες σχετικούς με την αναεπιστήμη και την ανατεχνολογία. Περνώντας λοιπόν στα συμπεράσματα, φαίνεται από τα αποτελέσματά μας ότι ο γραμμικός αιτιακός συλλογισμός, όπως και στη βιβλιογραφία, είναι ο προτιμόμενος συλλογισμός από τα περισσότερα παιδιά όταν εξηγούν τα φυσικά φαινόμενα, στην περίπτωσή μας, πώς είχαν σχέση με την ανατεχνολογία. Και ειδικότερα πριν την διδασκαλία, περίπου το 87% των μαθητών χρησιμοποίησε ένα τέτοιο συλλογισμό.
Όμως, να αναφέρω εδώ πέρα ότι αυτός ο συλλογισμός βασιζόταν σε παράγοντες που είναι αντιληπτοί με τις αισθήσεις και δεν ήταν συμβατές με τις επιστημονικές. Ενώ μετά την διδακτική παρέμβαση, περίπου το 66% των μαθητών χρησιμοποίησε έναν γραμμικό αιτιακό συλλογισμό που βασιζόταν σε παράγοντες σχετικό με την ΕΕ. Για παράδειγμα, αναφέρθηκαν στα νανοεξογκώματα ως αιτία που προκαλεί το φαινόμενο του λωτού, στα νανοεξάγωνα ως αιτία που προκαλεί την αποκατάσταση των γλυπτών, στις σπάτουλες του ποδηλού της άβρας ως αιτία που προκαλεί το φαινόμενο της άβρας γέκου και στις δομές της μάσκας, στους πόρους συγκεκριμένα, ως αιτία που προκαλεί την προστασία από τους ιούς. Σας ευχαριστώ. Έχετε κάποια διευκρινιστική ερώτηση? Να περάσουμε στην επόμενη παρουσίαση. Η επόμενη παρουσίαση έχει τίτλο «Κολυμψίδες και βέλκρο. Η βιομιμητική στον νηπιαγωγείο». Ωραία. Όπως βλέπετε, η εργασία έχει τα λογότυπα 2 πανεπιστημίων, γιατί είναι η διπλωματική της Σοφίας της Κατσιγιαννάκη. Αυτή τη στιγμή είναι σε ένα νηπιαγωγείο, στη Βόρεια Εύβοια δηλαδή, όπου υπηρετεί σε ένα νηπιαγωγείο. Κάνει τους χαιρετισμούς της και έτσι ανέλαβα εγώ να παρουσιάσω την εργασία της. Η εργασία λοιπόν είχε σκοπό να σχεδιαστεί μια σειρά δραστηριοτήτων, τώρα ίσως λίγο φιλόδοξα την διδακτική μαθησιακή ακολουθία, που είχε στόχο τη μείωση των παιδιών του νηπιαγωγείου στη βιομιμητική και στο ρόλο που παίζει στην καθημερινότητα του σύγχρονου ανθρώπου. Η παρουσίασή μου λοιπόν θα έχει στην εισαγωγή της συζήτηση που αφορά την βιομηχανική και γιατί τεχνολογίες έχουμε στο νηπιαγωγείο. Το έλλειμμα επίμονος για τα φυτά δεν θα πάει εκεί, θα το πάω στις προτάσεις, γιατί έχω κάποιους λόγους και στο τέλος. Θα παρουσιάσουμε την σειρά των δραστηριοτήτων, θα δούμε την αξιολόγηση, θα πούμε τα αποτελέσματα της αξιολόγησης και βέβαια συμπεράσματα και προτάσεις. Λοιπόν, βιομιμητική αποδίδονται στα ελληνικά 2 αγγλικοί όροι, το biomimetics και το biomimicry. Τα χρησιμοποιούμε ως συνώνυμα, αλλά δεν είναι. Έτσι. Επί της ουσίας, δηλαδή, το δεύτερο έχει και μια ηθική διάσταση, δεν είναι δηλαδή μόνο η τεχνολογία, αλλά είναι και η χρήση της. Σε τι χρησιμοποιείται. Έτσι, αν είναι βιώσιμο, αν είναι αειφορικό το προϊόν που παράγεται, αν ωφελεί το κοινωνικό σύνολο και πάει λέγοντας. Είναι λοιπόν η διαδικασία μελέτης της φύσης, των μοντέλων, των συστημάτων και των μορφών της για την έβγαση λύσεων που μπορούν να εφαρμοστούν σε τεχνολογικά, αρχιτεκτονικά ή άλλα ανθρώπινα συστήματα. Βασίζεται στη μίμηση των αρχών λειτουργίας και σχεδιασμού της φύσης με στόχο την καινοτομία, την αειφορία και την αποδοτικότητα. Εδώ τώρα θα κάνω μια πρώτη παρέμβαση. Είμαι πιστή μαθήτρια του κυρίου Καριώτο που θα τηρηθείτε στη συνέχεια. Μου αρέσουν οι ιστορίες λοιπόν και εμένα. Και θα πω γιατί λοιπόν εγώ βιομιμητική όταν όλοι οι άλλοι κάνουν νανοτεχνολογία, έτσι. Πραγματικά η Φλόρινα έχει μια παράδοση ομαδικής δραστηριότητας και συμμετοχής, έτσι. Οπότε συμμετείχα πάρα πολύ στενά σε όλη τη δραστηριότητα της Άννας της Σπίρτου, η οποία σχετίζεται με την νανοτεχνολογία. Αλλά υπήρχε ένα κακό. Εγώ είμαι βιολόγος, έτσι, που σημαίνει ότι ο δικός μου προβληματισμός ξεκινούσε από το γεγονός ότι εγώ ήμουν εκπαιδευμένη στο να ερμηνεύω φαινόμενα με τον νανόκοσμο, με οντότητες του νανόκοσμου, έτσι, με διαφορετικό τρόπο και έτσι πάντα είχα μια πιο αμφίθυμη σχέση με την νανοτεχνολογία, όπου είναι πια ο τρόπος που η φυσική και η μηχανική ερμηνεύουν τα φαινόμενα της ζωής. Και γενικώς κρατώντας λίγο πιο πολύ τον βιολογικό κεντρικό προσανατολισμό μου, μου φάνηκε ότι
Η βιομιμητική ίσως είναι ένας κλάδος που ακριβώς αυτό πηγαίνει πιο κοντά και στην αειφορία και σε αυτό που εγώ εκπαιδεύτηκα και σπούδασα. Παρ' όλα αυτά επέβλεψα στην κοινωνική συναναστροφή, στην επιστημονική συναναστροφή με την Άννα. Η εργασία για τα μάρμαρα είναι με την δική μου επίβλεψη της όλες της κρέμμες, έτσι, δηλαδή. Και σε όλες μας είσαστε. Και σε όλες, ναι, σε όλες γκρίνιασα. Λοιπόν, αυτή η μίμηση των δομών, των διαδικασιών, των φαινομένων της φύσης έχει πολλές εφαρμογές. Βλέπετε τουλάχιστον 3 τομείς εφαρμογών της βιομιμητικής, στα υλικά, στην αρχιτεκτονική και στην ιατρική. Νομίζω ότι η πιο διάσημη εφαρμογή είναι η τελευταία, της αρχιτεκτονικής, έτσι, είναι η φωλιά του πουλιού στο Πεκίνο, το Ολυμπιακό στάδιο στο Πεκίνο, εκεί που έγιναν το 2008, έχω την εντύπωση, οι Ολυμπιακοί αγώνες, κατασκευασμένοι με απλά υλικά, ελαφριά, μιμούμενοι τη δομή των πουλιών και δίνοντας μια κατασκευή η οποία και πιο εύκολα κλιματίζεται και λιγότερο κόστος έχει και πιο αποτελεσματική στατικά είναι σε αυτό που θέλανε. Το πάνω ίσως είναι ένα από τα πολύ διάσημα, από τις διάσημες εφαρμογές της βιομιμητικής. Βλέπετε το μαγιό του Phelps, έτσι. Αυτό το περίφημο λοιπόν ολόσωμο μαγιό που μιμούνταν το δέρμα του Καρχαρία στα δεξιά. Χαμός έγινε με τη Φίνα στη δεκαετία του 10. Το 2009 απαγορεύτηκε να κατασκευάσουν ολόσωμα μαγιό, ακριβώς γιατί θεωρούσαν ότι κλέβουν. Δηλαδή δεν είναι οι δυνάμεις των αθλητών, αλλά είναι η τεχνολογία η οποία μιμείται την φύση. Και προφανώς οι αθλητές οι οποίοι δεν μπορούν να πληρώσουν τη σπίντο για να αγοράσουν ένα τέτοιο μαγιό, βρίσκονται σε μειονεκτική θέση. Τώρα, το μαγιό του Phelps, όπως και φορέσαν κι άλλοι, τώρα λέω εγώ Phelps γιατί αυτό ξέρουμε, έτσι. Και το δεύτερο παράδειγμα, εμένα μου δίνει μια πολύ καλή αιτία να πω ότι πολλές φορές μιμούμαστε τη φύση ή αυτό που πιστεύουμε ότι μιμούμαστε. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί εκ των υστέρων υπάρχει κριτική, έγιναν πολλές επισημάνσεις λέγοντας ότι το ότι έβαλε ένας άνθρωπος ένα μαγιό που μιμείται το δέρμα του Καρχαρία δεν σημαίνει ότι απόκτησε την κολυμβητική δυνότητα του Καρχαρία, γιατί ο Καρχαρίας έχει ελαφρύτερη και πιο ευέλικτη κατασκευή έτσι κι αλλιώς ως σώμα σε σχέση με τους ανθρώπους. Έτσι. Δηλαδή, και βέβαια η άλλη αντίρρηση είναι ότι υποτιμήθηκε η προσπάθεια των κολυμβητών, η εξειδίκευσή τους και παρελέγοντας. Το δεύτερο έχει μεγαλύτερη πλάκα, είναι ένα κτίριο στη Χαράρε, στη Ζιμπάμπουε, λέγεται κάπως Open Gate, West Gate, κάτι, χθες το βρήκα και το ξέχασα, μην γελάς μαλαδράκι μεγάλωσα πια. Έτσι, αυτό μιμείται λοιπόν μιμείται τις θερμιτοφωλιές, έτσι, δηλαδή έγινε λέει με βάση τις θερμιτοφωλιές, πώς οι θερμιτοφωλιές μπορούν παίρνοντας αέρα ο οποίος μπαίνει από κάτω και είναι σχετικά ψυχρός, να ανεβαίνει προς τα πάνω και έτσι να κλιματίζει επί της ουσίας, να μειώνει τα ανοίγματα, δηλαδή είναι από κάτω, μπαίνει αέρας και μειώνει τη ζεστή θερμοκρασία, εν πάση περιπτώσει, την κρατάει σε χαμηλά επίπεδα. Και εδώ έχει πλάκα, εδώ είναι η ιστορία του τι μιμούμαστε τελικά, τι νομίζουμε ότι μιμούμαστε. Με βάση αυτό κατασκεύασαν το κτίριο δίπλα στη Χαράρε, το οποίο κλιματίζεται, δηλαδή παίρνει ψυχρό αέρα από κάτω και αυτός ο ψυχρός αέρας ανεβαίνει και δεν χρειάζεται ενεργητικά συστήματα, έχουν παθητικό δηλαδή κλιματισμό. Όμως εκ των υστέρων οι μελετητές, οι ζωολόγοι και οι ηθολόγοι ανακαλύψανε ότι αυτό είναι σύστημα οξυγόνωσης για τις θερμιτοφωλιές, το οποίο δεν χρειαζόταν το κτίριο στη Χαράρε. Εν πάση περιπτώσει, αποτελεσματικό είναι, αλλά θέλω να σας πω πολλές φορές η επιστημονική γνώση δεν είναι τόσο προηγμένη και ίσως είναι η δημιουργικότητα των μηχανικών ή των κατασκευαστών οι οποίοι επί της ουσίας πιστεύουν ότι μιμούνται τη φύση ή οραματίζονται με βάση τη φύση. Τώρα,
Εμείς με τη Σοφία αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με το πιο διάσημο παράδειγμα, ίσως και το αρχικό παράδειγμα της βιομηχανικής. Σε αυτή τη διαφάνεια λοιπόν υπάρχουν όλα τα στοιχεία της ιστορίας. Ένας Ελβετός, ο Μεστράλ ίσως είναι, Μεστράλ, έτσι. Τι έβγαζε βόλτα, λέει, το σκύλος του πάντα γύριζε πίσω γεμάτος κολιτσίδες. Έτσι, σου λέει τι γίνεται ρε παιδί μου και όλο κολλάει κολιτσίδες σε αυτό το ζώο και τελικά βλέποντας τις κολιτσίδες είδε ότι έχουν αγκαθάκι. Εντάξει, είναι μηχανισμός, εμείς οι βιολόγοι ξέρουμε, το λέμε διασποράς η κολιτσίδα, έτσι, να εξαπλωθούν οι σπόροι των φυτών μακριά από το μητρικό φυτό και άρα να έχουν καλύτερη τύχη στην επιβίωση. Τι έκανε λοιπόν ο Μεστράλ, μιμήθηκε το δέρμα, το τρίχωμα του ζώου με αυτό που ξέρουμε εμείς ως μαλακό βέλκρο, το πάνω δηλαδή που είναι μπλεγμένες τρίχες και κάτω έκανε αυτά τα γατζάκια τα οποία βέβαια, εντάξει, προσθέτουν κάτι οι άνθρωποι που κατασκευάζουν. Ο Μεστράλ τα έκανε στρογγυλά, δεν τα έκανε όπως την κολιτσίδα για να έχει και ισχυρότερο, πώς το λένε, ισχυρότερη πρόσδεση σε σχέση με αυτό που είχαν. Λοιπόν, πάρα πολλά χρήματα ο κύριος Μεστράλ και πάρα πολύ ευγνωμοσύνη από τις νηπιαγωγούς όλου του κόσμου, διότι δεν έχουν πια κορδόνια. Επομένως, το θεωρήσαμε ένα πολύ καλό παράδειγμα να δουλέψουμε στο νηπιαγωγείο. Βέβαια, εντάξει, η βιβλιογραφία μιλάει και για μια σειρά πλεονεκτημάτων για την εισαγωγή των τεχνολογιών αιχμής στο νηπιαγωγείο. Εγώ θα πω πάντα ότι μας λένε ότι πρέπει να προετοιμάσουμε τους πολίτες του μέλλοντος για ένα μέλλον που δεν το ξέρουμε ποιο θα είναι. Άρα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε λιγάκι τα ακραία παραδείγματα τα σημερινά για να μπορέσουν τα παιδιά να έχουν παραστάσεις για το ποιο θα είναι το μέλλον. Εμείς δεν θα τις έχουμε έτσι κι αλλιώς, γιατί μεγαλώσαμε κι αλλιώς. Τώρα, εγώ πολύ θα ήθελα να πετυχαίναμε το τρίτο, την ενίσχυση της περιβαλλοντικής συνείδησης, και ίσως ήταν από τα σημεία τα οποία με μέλξανε. Θα πω όμως στο τέλος τι συνέβη με αυτό. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε κυρίως, βλέπετε, δεξιότητες όπως είναι η επίλυση προβλημάτων και η κριτική σκέψη, αλλά ταυτόχρονα πολλοί νοιάζονται για το εργατικό δυναμικό του μέλλοντος, έτσι, και τις τεχνολογίες και την... 5 λεπτό. Έχω ή θα έλεγα. Λοιπόν, τώρα, άλλη μία κουκλοθεατρική παράσταση. Έτσι. Δεν ήμουν εγώ αυτή που την εισηγήθηκε, σας λέω τη Δουμουά τώρα. Εντάξει, η Σοφία ισχυρίστηκε λοιπόν ότι δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος από το να θέσουμε το πρόβλημα στα παιδιά, κουκλοθέατρο είναι. Έτσι, μια παράσταση λοιπόν, ένα παλτό λίγο διαφορετικό και το πρόβλημα είναι πώς θα βοηθήσουμε η μαμά του κυρίου Μαϊμουδάκη, λοιπόν, ο οποίος είναι ένας ήρωας που επανερχόταν στο νηπιαγωγείο, δεν εφευρέθηκε για αυτήν την Δουμουά, υπήρχε, έτσι, έχει ένα παλτό και λέει τι θα κάνω τώρα, ας πούμε, πώς θα το κλείσω, δεν μου αρέσουν πολύ τα κουμπιά, φερμάρι είναι δεν ξέρω τι βαρύ, πώς θα μπορέσουμε να κλείσουμε το παλτό της μαμάς του κυρίου Καμιλάκη με τη φίλη του, την κυρία Καμιλούλα, να το συνοδεύει για να... όχι, κυρίου Μαϊμουδάκη, λάθος. Λοιπόν, η δεύτερη λοιπόν δραστηριότητα ήταν να παρακολουθήσουν τα παιδιά ένα βίντεο σχετικό με το βέλκρο. Πώς εφευρέθηκε το βέλκρο. Τώρα, εδώ έχει, θα το δείτε και στη συνέχεια, συνήθως ξεκινάμε από εκεί που τα παιδιά έχουν εμπειρία, έτσι, τα οικεία αντικείμενα. Εδώ δεν είναι το φυσικό αντικείμενο το οικείο. Καταλαβαίνετε ότι προφανώς είναι το βέλκρο το οικείο αντικείμενο στα παιδιά. Έτσι, επομένως, ξεκινάμε από την τεχνολογία και δεν ξεκινάμε από τη φύση. Θα το δείτε και στα αποτελέσματα ότι με βάση το pre-test το κάναμε αυτό, δεν είναι τυχαίο, έτσι. Ανάλογα με το τι ήταν εξοικειωμένα τα παιδιά, με αυτό προχωρήσαμε. Η δεύτερη ενότητα ήταν παρατήρηση σε διάφορες μεγεθύνσεις. Εμείς δεν προσομοιώσαμε
ηλεκτρονικό μικροσκόπιο, γιατί δεν χρειαζόταν, δεν είμαστε στην άνω διάσταση, είμαστε στη μικροδιάσταση. Έτσι, επομένως, η τεχνολογικά ενισχυμένη παρατήρηση επί της ουσίας ήταν μεγεθυντικός φακός και το USB μικροσκόπιο, εντάξει. Και βέβαια εισήχθηκαν οι όροι μικρόκοσμος και νανόκοσμος για πρώτη φορά στην παρατήρηση της κολιτσίδας. Συνεχίσαμε με το Velcro, όπου ακριβώς επαναλήφθηκε το ίδιο, δηλαδή έγινε παρατήρηση με γυμνό μάτι, τη βλέπετε, έγινε παρατήρηση με μεγεθυντικό φακό και έγινε παρατήρηση και με USB μικροσκόπιο και συζήτηση εάν τα παιδιά αναγνώρισαν κάποια ομοιότητα στη δομή και στην κατασκευή του Velcro. Ξαναεισήχθη λοιπόν, γιατί στη Φλόριντα μάθαμε ότι στον νηπιαγωγείο τα πράγματα τα λες 2 φορές. Έτσι, ξαναβάλαμε στη συζήτηση το ζήτημα της εφεύρεσης του Velcro ή του χρήσης κράτσου, όπως θέλετε, και τις σχέσεις του με την κυρία Κολιτσίδα, πάλι μέσω της κουκλοθεωτρικής παράστασης και όχι του βίντεο και μέσω της παρατήρησης και σχετικών εικόνων για την ιστορία του Μεστράλ που σας είπα στην αρχή και ακολουθήθηκε με μια δραστηριότητα σειροθέτησης των εικόνων, έτσι ώστε τα παιδιά να μπορούν να αφηγηθούν τη δραστηριότητά του, τη διαδικασία, την ιστορία του Velcro συνεκτικά. Πειραματίστηκαν στη συνέχεια με διάφορα υλικά την κολιτσίδα και το Velcro, χρησιμοποίησαν υλικά όπως τσόχα, μάλινο ύφασμα, χαρτούφασμα, χαρτί, αλουμινόχαρτο κτλ. Και είδανε ποια υλικά κολλάνε ή δεν κολλάνε στην κολιτσίδα και στο Velcro και εκεί βλέπετε μια απεικόνιση των συμπερασμάτων τους, των ταξινομήσεών τους ανάλογα με το ποια μπορούν να κολλήσουν ή δεν μπορούν να κολλήσουν. Τελικά καταλήξανε, αφού τα καθοδηγήσαμε βέβαια να πάνε εκεί, στο ότι το Velcro είναι μια κατασκευή η οποία είναι κατάλληλη για να κλείσει το παλτό της κυρίας Μαγιουδάκη και να μπορέσει να το φορέσει. Έτσι λοιπόν κατασκευάσανε όλα το δικό τους παλτό, βάλανε τις αυτοπόλυτες ταινίες και αρχίσανε να το ανοιγοκλίνουν για να κατανοήσουν την αποτελεσματικότητα. Νομίζω ότι πλησιάζουμε προς το τέλος της Γκουμά. Έτσι, αυτή πια είναι μια δημιουργική δραστηριότητα, κάνουν όλα μια εργασία και γράφουν τα παλτό τους, εκθέτουν τα παλτό τους και γράφουν σε post-it το δικό τους μήνυμα για τη λύση του προβλήματος. Δηλαδή, τι νιώθουν, τι θα θέλανε ή τι θα μπορούσαν άλλο να κάνουν και πώς. Νομίζω ότι αυτή είναι η τελευταία ενότητα, όπου πραγματικά προσπαθήσαμε, η Σοφία μάλλον προσπάθησε, να πει ότι δεν είναι η πρώτη φορά που μιμούμαστε τη φύση. Κυρίως έμεινε στην περίφημη σάλβα Velcro, πηγαίνοντας στην τάξη αυτό το pad, το οποίο χρησιμοποιείται κυρίως στα αυτοκίνητα, το μαγικό pad, και αρχίσαν τα παιδιά να κολλάνε και να κολλάνε τα πάντα πάνω. Λοιπόν, αυτή ήταν η Δουμό, πώς αξιολογήθηκε. Αυτά ήταν τα ερευνητικά μας ερωτήματα, εάν μπορούν να επιτευχθούν οι στόχοι που ήταν να αντιληφθούν τη σχέση μεταξύ φύσης και επιστήμης, την ιδιότητα, πώς μιμήθηκαν τη τεχνική την ιδιότητα της κολιτσίδας, έτσι, να διακρίνουν τη διαφορά μικρόκοσμου και μακρόκοσμου και να αναφέρουν κάποια άλλα παραδείγματα αντιγραφής της φύσης σε αντικείμενα που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας. Εσωτερική αξιολόγηση, όπως λέει η θεωρία της Δουμά, δηλαδή σύγκριση πριν και μετά. Έτσι, σε ένα δημόσιο νηπιαγωγείο της Εύβοιας. Επιπλέον, εκτός από αυτά τα τυπικά που βλέπετε ότι η εκπαιδευτικός της τάξης ήταν η ίδια η ερευνήτρια της Δουμά, αναπληρώτρια ήταν τότε στην Εύβοια, και επίσης και όλες οι παρατηρήσεις, όλες οι δραστηριότητες καταγραφήκαν με μια συμμετοχική παρατήρηση, την οποία έκανε η Διευθύντρια του Νηπιαγωγείου. Έχω πάει 17. Λοιπόν, ο οδηγός της ημιδομημένης συνέντευξης και
και εικόνες οι οποίες χρησιμοποιήθηκαν για να βοηθήσουμε τα παιδιά. Το φύλλο της συμμετοχικής παρατήρησης, το οποίο επαναλήφθηκε το ίδιο και για τις 7 δραστηριότητες που αποτελούσαν τη διδακτική μαθησιακή ακολουθία. Τα αποτελέσματα ευτυχώς δεν είναι πολλά, είναι λίγα και με βοηθάνε σε αυτή την ιστορία. Βλέπετε λοιπόν ότι τα μισά παιδιά δεν ξέρουν την κολιτσίδα, ενώ σχεδόν όλα τα παιδιά ξέρουν τον βέλγο. Εντάξει. Επομένως, από τη στιγμή που το pre-test μας έδειξε αυτό, άσχετα μετά στο post-test, όλοι καταλήξαν να ξεκινήσουν από εκεί, το οικείο αντικείμενο, το relevant ήταν, για να μελετήσουμε, ήταν το βέλκρο και όχι το φυσικό αντικείμενο. Λοιπόν, το δεύτερο για το μηχανισμό προσκόλλησης, δείτε λιγάκι πώς εξελίχθηκε η αντίθεση με τα αγκαθάκια που έχει, ενώ στη συνέχεια μπορούσαν να περιγράψουν με τους όρους της δομής που είδαν στο μικρόκοσμο, έτσι που τους έδειξε η τεχνολογικά ενισχυμένη παρατήρηση, ότι δεν είναι σκέτα αγκαθάκια, είναι γατζάκια. Έτσι έχει μια κλίση στην αρχή για να μπορεί. Λοιπόν, το ίδιο και για το βέλκρο. Έτσι βλέπετε ότι στο post πάλι φτάσαμε σε πιο λεπτομερή παρατήρηση που έχει τα συμπεράσματά τους από την παρατήρηση του μικρόκοσμου. Έτσι, τα τεχνολογικά μέσα βλέπετε ότι πριν για το πώς μπορούμε να μεγαλώσουμε τα πράγματα, πριν δεν ήταν συγκεντρωμένα στα τεχνολογικά μέσα, τώρα είναι αυτονόητο βέβαια, μεγεθυντικούς φακούς και μικροσκόπια χρησιμοποίησαμε. Και σε σχέση με τα αντικείμενα που χρησιμοποιούνται στην καθημερινότητά μας, ό,τι παραδείγματα τους δώσαμε, τα αναφέραμε και στην συνέντευξη την μετά. Λοιπόν, στη συμμετοχική παρατήρηση, εντάξει θετικά, όμως παρά την εμπειρία της, η οποία δεν ήταν μεγάλη, αναπληρώτρια ήταν η κοπέλα, έτσι, βλέπετε ότι υποτιμήσαμε το χρόνο που χρειαζόταν οι 3 πρώτες δραστηριότητες. Χρειαζόταν πολύ περισσότερο χρόνο, τα κυριότερα μέσα σε όλα όσα μας είπαν στην παρατήρηση. Λοιπόν, νομίζουμε ότι μπορεί να διδαχθεί και χωρίς να ασχοληθούμε με το πλαίσιο της ΝΕΤ, έτσι όπως ήταν οι πρώτες παρουσιάσεις αυτού του συμποσίου. Αυτό όμως που δεν καταφέραμε ούτε να το περάσουμε, ούτε να το καταγράψουμε ως αξιολόγηση, ήταν η σύνδεση με το φυσικό κόσμο και μάλιστα αυτό το περίφημο φαινόμενο της υποτίμησης των φυτών, του flat brightness που λέμε, ας πούμε, στην εκπαιδευτική έρευνα, το οποίο φαίνεται από μια εργασία που θα κατακτηθεί στην ΕΝΕΦΕΤ, και το λέω τώρα, ενώ το επιχειρήσαμε συνειδητά να γίνει, δεν γίνεται. Είναι πολύ μακρινή σύνδεση για να γίνει αυτή. Έτσι, δηλαδή από τα αγκαθάκια και την παραγωγή τεχνολογίας να φτάσει στο σέβονται τα παιδιά τον φυσικό κόσμο και καλλιεργεί την οικολογική συνείδηση. Μάλλον πρέπει ρητά να διδάξεις ότι δες τι μαθαίνουμε, κοίτα πόσο σημαντικό πράγμα είναι η φύση ακόμα και γι' αυτό. Λοιπόν, αυτά ήταν από εμάς. Θα περάσουμε στο συζητητή του συμποσίου, τον κύριο Ζουπίδη. Είμαστε στο συμπόσιο για την Άννα. Είναι και για μένα περίεργο λίγο να το λέω αυτό, παρόλο που πέρασε ένας χρόνος. Νομίζω ότι θα ανοίξει πότε θα μπει, τέλος πάντων. Ο σκοπός του συμποσίου είναι να συνεχιστεί το όραμα της Άννας Πύρτου για την διερεύνηση και προώθηση των καλύτερων πρακτικών για τη διδασκαλία των φυσικών επιστημών στο νηπιαγωγείο. Δανείζομαι σημεία από τις εργασίες, από το ίδιο από τα κείμενα, έτσι, και προσπαθώ να τα αναδείξω, να αναδείξω τα σημεία που όπως τα κατανόησα εγώ. Αυτός λοιπόν είναι ο σκοπός του συμποσίου. Πιο συγκεκριμένα, τι είδαμε και στις 4 εργασίες, στις παρουσιάσεις λοιπόν εδώ, περιγράφονται 2 πράγματα τελικά. Ανάπτυξη και εφαρμογή εκπαιδευτικού υλικού για την εκπαίδευση στην νανοεπιστήμη και νανοτεχνολογία στην προσχολική ηλικία και αξιολόγηση της αποτελεσματικότητάς τους σε σχέση με τις αντιλήψεις των παιδιών πριν και μετά την εφαρμογή πάντα.
Η υπόθεση πίσω από όλες τις εργασίες ήταν ότι το εκπαιδευτικό υλικό που αναπτύχθηκε στο πλαίσιο αυτών των μελετών μπορεί να συμβάλλει ανάμεσα σε άλλα και σε αυτά τα 4-5 σημεία που επέλεξα εγώ. Κατανόηση σύνθετων επιστημονικών ενιών, ανάπτυξη αιτιακών συλλογισμών με βάση παράγοντες που σχετίζονται με την ΕΡΤ και όχι με βάση παράγοντες που είναι αντιληπτοί με τις αισθήσεις, δημιουργικότητα και κριτική σκέψη, βελτίωση στάσεων απέναντι στην επιστήμη, ενίσχυση περιβαλλοντικής συνείδησης, τουλάχιστον έτσι το καταπέμπω. Πού εστιάζουν 4 εργασίες τώρα? Έχουμε 4 εργασίες. Το εκπαιδευτικό υλικό στοχεύει στη βελτίωση ερμηνεών σχετικά με κάποιο φαινόμενο κάθε φορά και συνδέει το φαινόμενο, έτσι, την ερμηνεία του φαινομένου, για να γίνει αυτή η ερμηνεία με μια επιστημονική ιδέα που σχετίζεται με αυτό το φαινόμενο. Παραδείγματος χάρη στη λειτουργία της μάσκας απέναντι στον κορονοϊό, η ιδέα είναι η νανοδομή με κβαντικά χαρακτηριστικά. Αν το δούμε επιστημονικά, δηλαδή θα πρέπει να εξηγήσουμε με βάση την επιστήμη την λειτουργία, θα πρέπει να δούμε την αναδομή και να δούμε ότι πίσω από αυτήν έχουμε κβαντικά φαινόμενα. Εντάξει, όταν φτάνουμε σε αυτήν την κλίμακα, αυτά που κυριαρχούν είναι τα κβαντικά φαινόμενα, Βαντεβάλς και τα λοιπά που αναφέρθηκαν προηγουμένως και τον Γιώργο, δυνάμεις Βαντεβάλς. Κάθε φαινόμενο έχει μια αντίστοιχη, ας πούμε, για παράδειγμα, το φαινόμενο του λωτού έχει την ιδέα της υδροφοβικότητας που και αυτή είναι σε επίπεδο κβαντικών φαινομένων. Το φαινόμενο, εδώ έχουμε τα 4 φαινόμενα, τα 2 προηγούμενα και επιπλέον έχουμε στην τρίτη εργασία την αποκατάσταση των λιπτών με νανοσωματίδια υδροξιδίου του ασβεστίου, και πάλι είναι σε επίπεδο κβαντικό. Και έχουμε και το φαινόμενο της άβρας Γκέκο, που εδώ έχουμε επίσης ένα κβαντικό μηχανισμό προσκόλλησης. Και τέλος, στην 4η εργασία έχουμε τα θέματα βιομηχανικής στην καθημερινότητά τους, που και εδώ εγώ είδα τον κβαντικό μηχανισμό προσκόλλησης που κυριαρχεί στις κολιτσίδες, αλλά και στο. Η δομή εγώ θα έβλεπα περισσότερο. Η δομή, ναι, ίσως είναι συνδέοντα αυτό. Οπότε έχουμε ένα κοινό που βλέπουμε στις ιδέες είναι ότι έχουμε στο επίπεδο των κβαντικών φαινομένων κινούνται. Και τώρα αυτή είναι η σύνοψη που προσπάθησα να κάνω. Έτσι, δεν ξέρω αν βοηθάει στη συζήτηση. Και εδώ πάμε τώρα σε μια άλλη θεώρηση όλων αυτών μέσα από ένα μοντέλο που το δανειζόμαστε από τις κοινωνικές επιστήμες και ο Βασίλης ο Στερφές μας το έχει φέρει το κόσμος ιδέες τεκμήρια. Πολλοί από εμάς το έχουμε ξανακούσει σε διάφορες εργασίες. Το οποίο περιγράφει τι? Περιγράφει το εργαστήριο. Πώς δουλεύουν οι επιστήμονες στο εργαστήριο, οι ίδιοι επιστήμονες, αλλά και πώς αυτό εφαρμόζεται. Ο Βασίλης ο Τσερφές το έφερε στη διδακτική των φυσικών επιστημών, άρα στην τάξη, στο εργαστήριο των φυσικών επιστημών. Πάντα στο εργαστήριο λοιπόν έχουμε έναν κόσμο που προσπαθούμε να περιγράψουμε, ένα φαινόμενο, να το εξηγήσουμε, να το ερμηνεύσουμε, και αυτό το κάνουμε βασισμένοι σε τεκμήρια, με τα οποία τεκμήρια αλληλεπιδρούν, συζητούν με τις ιδέες, ας το πούμε έτσι. Και για να το κάνω λίγο πιο κατανοητό, οι επιστήμονες όταν, ας πάμε στους επιστήμονες, οι επιστήμονες όταν συζητούν με τις ιδέες και τα τεκμήρια. Για παράδειγμα, όταν μαζεύουν τεκμήρια, μέσα από πολλά τεκμήρια που μπορεί να μαζέψουν, στο τέλος μπορεί να καταλήξουν σε κάποια ιδέα, σε κάποια θεωρία. Αυτός είναι ο επαγωγικός τρόπος σκέψης. Από πολλά τεκμήρια θα καταλήξουμε σε κάποια ιδέα. Έτσι. Το αντίθετο, από μια ιδέα θα θέλουμε να παράξουμε ή να προβλέψουμε τεκμήρια, είναι αυτό που λέμε ο παραγωγικός τρόπος σκέψης. Όταν λοιπόν οι επιστήμονες συζητούν στο εργαστήριο, συζητούν πάντοτε και με αλληλεπίδραση αυτών των δύο. Τα τεκμήρια και οι ιδέες πρέπει να επικοινωνούν. Αυτά εδώ, αν το πούμε τώρα σε ένα παράδειγμα από τις εργασίες που παρουσιάστηκαν, έχουμε το φαινόμενο του λωτού για παράδειγμα, που θέλουμε να ερμηνεύσουμε. Ένα τεκμήριο που χρησιμοποιούμε είναι αν κρατάει ή δεν κρατάει το νερό, το φύλλο, για παράδειγμα. Και η ιδέα πίσω από αυτά είναι η υδροφοβικότητα. Η οποία όμως η υδροφοβικότητα είναι κβαντικό φαινόμενο λόγω αλλαγής κλίμακας, άρα είναι δυσνόητη. Δεν δουλέψαν όμως έτσι τα παιδιά. Δηλαδή, στις εργασίες που τι έγινε, ναι, μεν προσέγγισαν την υδροφοβικότητα για το φαινόμενο του λωτού,
Όμως η ερμηνεία δόθηκε με βάση τα μοντέλα νανοεξογκωμάτων, δηλαδή που παραπέμπουν στη μορφή της επιφάνειας του λωτού. Αυτό θεωρούμε ότι είναι ένα τεκμήριο. Δεν είναι στο επίπεδο της ιδέας, αλλά πια είναι ένα τεκμήριο, evidence, όπου έχουμε την ελάχιστη επιφάνεια επαφής, η οποία συμβαίνει πάλι λόγω αλλαγής κλίμακας. Έχουμε αλλαγή λόγω επιφάνειας όγκου. Να θυμηθούμε το παράδειγμα, η σταγόνα πάει και κάθεται πάνω στα νανοεξογκώματα, άρα η επιφάνεια επαφής με το φύλλο μειώνεται δραματικά και γι' αυτό το λόγο σε αυτή την κλίμακα, στην νανοκλίμακα, έχουμε αλλαγή λοιπόν επιφάνειας όγκου και λόγω αυτής της αλλαγής κλίμακας έχουμε ελάχιστη επιφάνεια επαφής. Και γι' αυτό το λόγο έχουμε την υδροφοβικότητα. Αλλά δεν μιλάμε στα παιδιά για αυτή την υδροφοβικότητα μέσα από τα εκπαιδευτικά φαινόμενα, μέσα παρά από τον άλλο τρόπο ερμηνείας και εξήγησης. Αυτή είναι μια καινούργια θεώρηση για μέσα από αυτό το μοντέλο που πρόκειται να είναι υποδημοσίευση η εργασία και φυσικά μόλις άρχισα να διαβάζω τις εργασίες, τις θέσεις της εργασίας, επειδή ακριβώς είχαμε πρόσφατα δουλέψει για αυτό το άρθρο στο τόμο που πρόκειται έτσι να δημοσιευτεί για τα 40 χρόνια που του έζησε το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, κατευθείαν το μυαλό μου έφτιαξε αυτή τη δομή. Επομένως, αν πάμε λίγο να δούμε τα αναμενόμενα αποτελέσματα, ποια ήταν τα αναμενόμενα αποτελέσματα σε όλες τις εργασίες. Αυτά τα είδαμε και προηγουμένως. Ήταν η κατανόηση σύνθετων επιστημονικών ενιών μέσω της ανάπτυξης αυτών των ενεργειακών συλλογισμών που αναφέρθηκαν και είδαμε ότι είχε επιτυχία του 66%, αλλά ήταν και οι άλλες περιπτώσεις. Βλέπουμε πού στόχευαν οι δουλειές που παρουσιάστηκαν. Από αυτούς τους στόχους, η συζήτηση που αναπτύχθηκε ήταν κυρίως γύρω από την κατανόηση των επιστημονικών ενιών. Αν αναπτύχθηκε διαρκώς συλλογισμός, δεν είδαμε όμως για τις άλλες περιπτώσεις, για τους άλλους στόχους κάποια αναφορά. Και άρα οι ερωτήσεις που έχω είναι, το έχω καταγράψει, είναι αν υπάρχουν αποτελέσματα σχετικά με τα υπόλοιπα ζητήματα και αν υπάρχουν σκέψεις για τη συνέχεια. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ.